Πριν γίνει το δυστύχημα στα Τέμπη, έχω πάρει το τρένο του ΟΣΕ και μας έχουν χειμώνα 3 ώρες καθυστέρηση και δεν μας λένε να πάμε μέσα. Και αρχίζει ο κόσμος και φρικάρει. Και είναι η πρώτη φορά που αντιλαμβάνομαι το επίπεδο της ανοργανωσιάς. Μαλώνω με το σταθμάρχη και τα τραβάω όλα stories. Και ρωτάω τον κόσμο, θέλετε να το συνεχίσω αυτό το θέμα με τον ΟΣΕ? Και μετά από 2 μήνες γίνεται το δυστύχημα στα Τέμπη. Μ' άρεσε ο Θεός, δεν μπορώ ακόμα να το ξεπεράσω. Σαν να ένιωσα ότι είχα ευθύνη που δεν το συνέχισα. Και από τότε είπα: δεν θέλω να ξαναμπλεχτώ. Δεν ένιωθα καλά με μένα, ρε φίλε. Φίβος Μπέλος σήμερα μαζί μας, επεισόδιο 10. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαι. Εγώ ευχαριστώ και με καλέσατε. για τη βοήθεια στην παραγωγή πίσω από τις κάμερες που έδωσες πριν. Φίβος έφερε δικό του εξοπλισμό για να γυρίσουμε σήμερα το podcast. Ναι, Όχι, είχα και βοήθησα. Είχε ένα φως στα μάξι έτσι να βρίσκεται. Λοιπόν, θέλω λίγο να ξεκινήσουμε ως εξής. Ένα storytelling, λίγο πριν την BioClean, δηλαδή από αυτή την άσκηση και πίσω, έτσι τις πρώτες σου δουλειές, μεροκάματα ας πούμε, τα πολύ πρώτα στάδια. Να πούμε πρώτα ποιος είναι ο Φίβος Μπέλος, δηλαδή. Ποιος είναι ο αν Φίβος θες να μας Μπέλος? κάνεις μια καλύτερη παρουσίαση. Εγώ δεν ξέραμε γι' αυτό. Ρωτάω το ChatGPT πολλές φορές για μένα. Ξεκινήσαμε. Και βγάζει το ChatGPT ότι είμαι ο Φίβος Μπέλος, είναι ένας δημιουργός περιεχομένου με μεγάλα κανάλια σε Instagram, TikTok και τα συναφή. Επικεντρώνεται κυρίως στο content του σε tips καθαριότητας, οργάνωσης και lifestyle. Έχει την εταιρεία F-Media, όπου είναι εταιρεία παραγωγής και διαχειρίζεται brands στην Ελλάδα. Τι άλλο γράφει για μένα? Αυτά. Αυτός είναι ο Φίβος Μπέλος. Εσύ τι θα πεις για σένα, ακριβώς τι λέει το ρομπότ? Για μένα, εγώ θα πω, ναι, στην ουσία, παιδιά, αυτό είμαι. Okay. Είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος από πολύ μικρή ηλικία εργάζομαι. Η εργασία για μένα είναι σαν χόμπι. Δηλαδή, πολλές φορές, ρε παιδί μου, μερικοί το παρεξηγούν, οι κοντινοί μου άνθρωποι δεν μπορούν να καταλάβουν, ας πούμε, γιατί όλη την ώρα με κάτι ασχολούμαι. Αλλά όπως κάποιοι έχουν χόμπι διάφορα, έχω και ένα μικρό χόμπι, okay, να πηγαίνω για σκι καμιά φορά όποτε μπορώ, ανά 10 χρόνια. Αλλά γενικά είμαι πολύ workaholic. Πώς το απέκτησες αυτό το χόμπι? Πώς απέκτησα το χόμπι της εργατικότητας? Ναι. Ποιες ήταν οι πρώτες δουλειές? Οι πρώτες δουλειές ήταν τα βενζινάδικα του πατέρα μου. Πρατήρια υγρών καυσίμων, Ναι. τρία πρατήρια υγρών καυσίμων στην Καβάλα. Είμαι ο μικρότερος από 3 αδέρφια. Έχω 2 μεγαλύτερα και χάσαμε τη μητέρα μας σε πολύ μικρή ηλικία, όταν ήμουν 3 χρόνων εγώ. Οπότε ο πατέρας μου, και για να μας ελέγχει σε εισαγωγικά και γιατί υπήρχε πραγματική ανάγκη, μας είχε μέσα στα βενζινάδικα. Έχω πλύνει κυριολεκτικά χιλιάδες αυτοκίνητα, μέσα, έξω, πάνω, κάτω, μηχανές, τα πάντα. Έχω βάλει κυριολεκτικά πολλά βιτιοφόρα βενζίνη σε πελάτες. Έχω πάει πολλά πετρέλαια σε οικοδομές και σε σπίτια. Γενικά από πολύ μικρή ηλικία ήμουν μέσα στα βενζινάδικα και δούλευα. Ναι. Οπότε όλες οι εικόνες μου και οι εμπειρίες μου είναι εργατικότητα, δουλειά, διανυκτερεύσεις Σαββατοκύριακα δεν υπήρχαν. Βράδια πολλές φορές κάναμε διανυκτέρευση. Τότε υπήρχε ένα σύστημα, ένα βενζινάδικο που πρέπει να είναι ανοιχτό, ας πούμε, κάθε βράδυ. Οπότε ήμασταν εμείς, χωνόμασταν εμείς, όχι οι υπάλληλοι. Μέσα στο μαγαζί υπήρχε, ναι, ήταν το Shell, το κλασικό. Τα πάντα. Διαχείριση οικονομικών, όσο υπήρχε η αντίληψη και η γνώση να γίνεται αυτή. Γενικότερα πολλή δουλειά μέχρι στα 18 μου. Για αυτόν τον λόγο, βασικά, λόγω των πρατηρίων υγρών καυσίμων και επειδή δεν ήμουν και κανένας που διάβαζα και έδινα σημασία στο σχολείο, με στείλανε στο νυχτερινό Λύκειο Καβάλας, όπου είμαι απόφοιτος τεχνικού νυχτερινού Λυκείου Καβάλας. Σαράζω τεχνικό Λύκειο Καβάλας. Ναι, το νυχτερινό παρακαλώ, ναι. Σε αυτό το σημείο διακόπτουμε το επεισόδιο για να σε ενημερώσουμε ότι εάν θέλεις να μειώσεις λογαριασμούς σου σε ρεύμα και φυσικό αέριο, η iPlan είναι εδώ για σένα και εξυπηρετεί όλες τις εταιρείες. Πολύ εύκολα και εντελώς δωρεάν, αξιολόγηση του λογαριασμού σου, σύγκριση και έβρεση του καταλληλότερου πλάνου, υποβολή του αιτήματός σου, συνεχής τεχνική υποστήριξη για οτιδήποτε προκύψει από τους διανομής ή για οποιαδήποτε τυχόν απορία και φυσικά πάντα εκεί στη διάθεσή σου με μεγάλη γκάμα παροχών και επιλογών για τη δική σου κατανάλωση και τις δικές σου ανάγκες, διότι το ρεύμα είναι προσωπική υπόθεση. Για περισσότερες πληροφορίες και άμεση εξυπηρέτηση, στείλε στο email που θα αφήσουμε στην περιγραφή ή στο Power by Stelios στο Instagram. Πάμε τώρα γρήγορα στο επεισόδιο, γιατί ο λαός θέλει glow. Οπότε το πρωί δούλευα και το βράδυ πήγαινα σχολείο και αναγκαστικά έκανα 4 χρόνια. Νομίζω έκανα μια χρονιά παραπάνω γιατί το νυχτερινό είναι και λιγότερες ώρες. Ναι. 3 μήνες πριν δώσω εξεταστική για μπας και περάσω πουθενά, αποφασίζω πρώτη φορά στη ζωή μου να διαβάσω.
παίρνω έναν καθηγητή για να μου κάνει ιδιαίτερα και παραδόξως περνάω πρώτος με υποτροφία στο ΤΕΙ Διοίκηση Επιχειρήσεων στην Καβάλα. Τι λες? Ναι. Αυτό ήταν σοκ για μένα. Αλλά δεν είναι ότι ήμουν πολύ καλό στην παπαγαλία. Δηλαδή, ό,τι έμαθα εκείνο το τρίμηνο, μόλις έδωσα τις εξετάσεις, ξέχασα τα πάντα. 3 μήνες διάβασμα. Ναι, 3 μήνες έκανα. 3-4 μήνες εκεί. Και πέρασε πρώτος. Ναι. Μπράβο. Οπότε περνάω στο ΤΕΙ Καβάλας. Δυστυχώς περνάω στην πόλη μου, που αυτό συνεπάγεται ότι συνεχίζω να δουλεύω στο Βυζνάδικα και να σπουδάζω παράλληλα. Θα γλιτώνεις έξοδο. Εντάξει, δεν το βλέπα έτσι τότε. Δηλαδή, έβλεπα ότι είμαι γκαντέμις, ας πούμε. Τέλος πάντων, το μόνο καλό και ευχάριστο που έκανα για μένα ήταν ότι πήγα Εράσμους. Εκμεταλλεύτηκα δηλαδή το Εράσμους και πήγα 6 μήνες στην Ισπανία. Όπου 6 μήνες εκεί πέρα δεν διάβασα τίποτα, δεν πήγα ποτέ στο πανεπιστήμιο. Πήγα μία φορά για να με δουν, ας πούμε, και γεια σας. Και αυτό που έκανα είναι ότι γυρνούσα όλη την Ισπανία από πάνω μέχρι κάτω. Πήγα Γαλλία, Κανάριους νήσους. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το τέτοιο. Okay. Τότε, sorry, σε διακόπτω. Είχες αναπτύξει κάποια skills έτσι που να πεις ότι προσανατολίζεσαι στο να κάνεις κάτι συγκεκριμένο? Τότε η καθαριότητα υπήρχε ή δεν υπήρχε καθόλου στο πλάνο? Η καθαριότητα υπήρχε σαν εμπειρία στο κομμάτι το ότι είχαμε τα πρατήρια υγρών καυσίμων και είχαμε και τα πλυντήρια μέσα. Κάθε βυζνάδικο είχε πλυντήριο αυτοκινήτων. Ναι. Οπότε, όπως σου είπα, έχω πλύνει άπειρα αυτοκίνητα. Τότε είχαμε πρωτοεισαγάγει και το βιολογικό καθαρισμό αυτοκινήτων. Που εντάξει, τότε γινόταν τραγικά, ας πούμε. Περισσότερο πρόβλημα μάλλον δημιουργούσαμε παρά λύναμε. Αλλά γενικότερα η εμπειρία μου και η συναστροφή μου ήταν σε αυτό το κομμάτι. Okay. Τώρα μετά στην πορεία προέκυψαν τα υπόλοιπα. Ήταν άλλη ιστορία που ήρθε και έφερε και κατέληξα στην εταιρεία καθαρισμού. Ναι, επειδή είδαμε ότι στα 24 σου πήγες στη Θεσσαλονίκη και εκεί άρχισες να δουλεύεις σαν πολιτής. Θα σου πω τι έγινε. Ηλεκτρικών σκουπών. Και πες μας και χρονολογία λίγο. Πού βρισκόμαστε τώρα στο time frame? Γιατί 18-24. Πότε πας Εράσμους, ας πούμε? Το 2005. Okay. Γιατί θυμάμαι ήταν Ολυμπιακή, ήμουν τη χρονιά εκεί μετά τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Ναι. 2005 πήγα Εράσμους, γύρισα και τότε ήταν, όταν γύρισα, ήμουν ο τελευταίος που έμεινα και είχα κρατήσει τα βεζινάδικα, είχαμε μείνει με ένα βεζινάδικο τότε. Okay. Και ο μπαμπάς μου ήταν κοντά στο να βγει στη σύνταξη, οπότε ήμουν ο μόνος που το έτρεχα κυριολεκτικά, ας πούμε. Είχε πάθει και ένα θέμα υγείας με την καρδιά του τότε και μου είχε πέσει όλο το βάρος κυριολεκτικά πάνω μου. Δηλαδή θυμάμαι φάσεις, ας πούμε, τώρα να είσαι... Πόσο ήμουνα το 2005? 23. Και 22 χρονών. Και να έχει πέσει όλο το βάρος της επιχείρησης πάνω μου και να ζω για πρώτη φορά το στρες της επιχειρηματικότητας. Να με πιάνουν τα κλάματα, να πηγαίνω απέναντι από το βεζινάδικο που ήταν μπροστά στη θάλασσα και να κλαίω πραγματικά από την πίεση και το άγχος. Τι θα γίνει με τις επιταγές, τι θα γίνει με τα χρέη, τι θα γίνει με την εξυπηρέτηση. Τέλος πάντων, τα πράγματα οδηγηθήκαν ότι κλείσαμε και το τελευταίο βεζινάδικο και εγώ ξαφνικά μένω χωρίς δουλειά και αποφασίζω να γίνω σερβιτόρος σε ένα μαγαζί της Καβάλας. Αυτό θα έλεγα πάντως. Από μικρή ηλικία ήσουν στο κομμάτι, εφόσον διαχειριζόσουν το βενζινάδικο, από μικρή ηλικία ήσουν σε φάση διαχείριση επιχείρησης. Ναι, είχα πάρα πολλές εικόνες. Είναι βασικό πλεονέκτημά μου ότι είχα εικόνες πώς να διαχειρίζεις κάποια πράγματα. Αυτό είναι μια ικανότητα. Και να αποφεύγεις κάποια λάθη που είδα από μικρός επίσης. Και να χρησιμοποιήσεις και κάποια skills. Δηλαδή, φανταστείτε ότι ο πατέρας μου ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν πολύ καλός στο κομμάτι της επιχειρηματικότητας, όσο ήταν ενεργός επιχειρηματίας. Και πάντα ήθελε να με χτίσει και να με κάνει να είμαι πολύ καλός πολιτής. Οπότε τι έκανε, φανταστείτε ότι τώρα μιλάμε για δεκαετία του 90, που τι σεμινάρια για πολίτες να γίνονται και στην Ελλάδα και τι... Αλλά η ΣΕΛ τότε, επειδή είναι πολυεθνική, εκπαίδευε τους βενζινάδες. Δηλαδή, δημιουργούσε σεμινάρια και πήγαιναν όσοι ήθελαν να παρακολουθήσουν και ο πατέρας μου άρπαζε διαρκώς και προσπαθούσε αυτά να τα βάλει σε μένα. Οπότε, ερχόταν κάποιος να βάλει βενζίνη και η πρώτη μου εμπειρία με πραγματικές πωλήσεις ήταν όταν προσπαθούσα να κάνω upsales σε κάποιον που βάζει απλά βενζίνη. Οπότε, το κλασικό τι είναι, του λες να ανοίξετε λίγο το καπό, να δω άμα η στάθμη των λαδιών σας είναι OK. Οπότε το άνοιγα το καπό, σχεδόν τα μισά αυτοκίνητα τότε ειδικά είχαν ελλειπή λάδια. Τους έλεγα εδώ υπάρχει πρόβλημα να προσθέσουμε ένα λίτρο λάδι. Οπότε τσουπ, πουλούσαμε ένα λάδι. Μετά τους έλεγα να συμπληρώσουμε και λίγο νεράκι για τους ηλεοκαθαριστήρες και να βάλουμε και το πιτσίλ. Το θυμάμαι, παιδιά, χαρακτηριστικά γιατί είχε πολύ αστεία. Να προσθέσουμε λίγο πιτσίλ μέσα. Οπότε πλήρωνε και το πιτσίλ. Το πιτσίλ είναι το φάρμακο, ας πούμε,
που δεν πιάνει άλατα και δημιουργεί σαπουνάδα. Έχω απίστευτη ιστορία με αυτό. Μου συνέβη σε βενζινάδικο σελ, δεν από πού. Μπαίνω και μου λένε, ξέρω εγώ, να δούμε λίγο τα λάδια. Εγώ είμαι σε φάση. Οκ, να τα δούμε. Τότε τελείωσα προετοίμαστο, δεν ήξερα ότι πρόσφατα να μου πουλήσει λάδια. Και να δούμε και τον. Οκ, λέει ναι, να συμπληρώσουμε λίγο, θα συμπληρώσει λίγο. Έτσι με πούλησε ακριβώς. Θα συμπληρώσουμε. Φαντάζομαι αυτό είχε εκεί στο μαγαζί. Και φέρει το λάδι και λέει ναι, είναι 10 ευρώ το λάδι. Δεν το είδε. Ήμουνα πολύ κοντά πολύ κοντά στο να αρχίσω να χρεώνω και τον αέρα. Στα λάστιχα. Επίσης, ο πατέρας μου, για να μην συνηθίσω ή να μου περάσει η ψευδαίσθηση ότι είμαι ο γιος του αφεντικού, ας πούμε, αλλά ανεξαρτήτως που δουλεύαμε ασταμάτητα, είχε μια τάση στο πώς αντιλαμβανόταν την εκπαίδευσή μου, ρε παιδί μου. Έχει πλάκα. Γιατί τη μία χρονιά, ας πούμε, την πρώτη χρονιά, πρώτο καλοκαίρι που ήμουνα γυμνάσιο. Ναι, γυμνάσιο ήμουνα. Μου λέει φέτος δεν θα έρθεις στο βενζινάδικο να δουλέψεις το καλοκαίρι. Θα πας να δουλέψεις σε ένα ζαχαροπλαστείο. Και ξαφνικά βρέθηκα εγώ ένα καλοκαίρι να δουλεύω σε ένα ζαχαροπλαστείο και να σπάω αυγά. Γνωστό του, ξέρω. Σε ένα φίλο του, ναι, γνωστό του. Και σε έβαλε στο εργαστήριο βίτσα. Ναι. Για να μην καλομάθεις. Ναι, για να μπορέσω να δω και άλλα πράγματα, να μην είμαι μόνο βενζινάδικο, να ανοίξουν οι ορίζοντές μου, καταλαβες. Τουλάχιστον τώρα τα καταλαβαίνω και τα συνειδητοποιώ πώς σκεφτόταν ο πατέρας μου τότε, ρε παιδί μου. Τότε εγώ δεν καλοπερνούσα, αλλά τα ωφέλη αυτής της πίεσης σε μικρή ηλικία τα απολαμβάνω τώρα. Γιατί έχω τελείως διαφορετικό τρόπο και αντιληπτική ικανότητα λόγω των εμπειριών που έχω λάβει από μικρή ηλικία και είναι πολύ πιο εύκολη η ζωή μου σε κάποια πράγματα. Έτσι. Το δεύτερο καλοκαίρι με έστειλε σε μηχανοργείο και ξαφνικά βρέθηκα να δουλεύω σε τόρνους και να κουβαλάω σίδερα, ας πούμε. Ήδη φαντάζομαι τον τίτλο του επεισοδίου. Ο Φίβος Μπέλος έχει δουλέψει ό,τι δουλειά υπάρχει. Ό,τι κυριολεκτικά παιδιά. Έχει κάνει ό,τι δουλειά υπάρχει. Ναι. Μετά, ας πούμε, με τα βενζινάδικα πήγα κατευθείαν σερβιτόρος. Είπα ότι ξέρω στο σπίτι πριν πάω στην πρόσληψη. Κλασικά κουβαλούσα μόνος μου μέσα στο σπίτι δίσκους. Για να μην είμαι τελείως άμπαλος. Έτσι ναι, ρε παιδί μου, κλασικό που το έχουν κάνει άπειροι αυτό. Έγινα και μπάρμαν μετά άρχισα να δουλεύω επειδή ήμουν συνηθισμένος να δουλεύω πολύ. Λέω δεν γίνεται να δουλεύω μόνο σε ένα μαγαζί. Οπότε δούλευα σε ένα κλαμπ, σε ένα μπαρ και σε ένα beach bar. Το πρωί έφτιαχνα καφέδες, το βράδυ μεσοβδόματα πήγαινα στο μπαρ και που σου διήμερο πήγαινα σε κλαμπ. Τάπα. Ναι, και εκεί τάπα. Καβάλα όλα τώρα. Όλα αυτά είμαστε ακόμα καβάλα. Ναι. Σε δουλειά να βρίσκεσαι που λέμε. Έτσι, ναι. Είμαστε καβάλα 2000. Τώρα έχουμε φτάσει 2007. 2008. Εμείς ήμασταν δημοτικό τότε όλοι εδώ. Εντάξει. Και 2008 αποφασίζω να έρθω στη Θεσσαλονίκη. Ναι. Θεσσαλονίκη, ήδη ο αδερφός μου είχε τότε ξεκινήσει, ήταν στα πρώτα χρόνια που είχε μεσητικό γραφείο, αλλά δεν πήγα εκεί αρχικά. Δεν ξεκίνησα δηλαδή κατευθείαν από το μεσητικό γραφείο. Το έκανα λίγο παράλληλα. Αυτό που ήξερα να κάνω ήταν να είμαι σερβιτόρος ή μπάρμαν. Οπότε έμπλεξα πάλι με την εστίαση για τα πρώτα χρόνια. Θεσσαλονίκη πλέον. Σε καλά εστιατόρια άρχισα να δουλεύω. Πιο κυριλέ εστιατόρια, να φιλετάρω, να ανοίγω το ψάρι μπροστά στον πελάτη, να βγάζω τα κοκαλάκια και τέτοια πράγματα. Μου άρεσε γενικά πάντα η εξυπηρέτηση παλατών. Η αλήθεια αυτή είναι. Ναι. Δηλαδή, ακόμα και στην εστίαση προσπαθούσα να είμαι καλός, τυπικός και επαγγελματίας, γιατί είχα και το mindset του τι σημαίνει να είσαι επιχειρηματίας. Οπότε έμπαινα στα παπούτσια του επιχειρηματία. Και ήθελα απλά και παράλληλα να ξεχωρίζω όπου και να βρίσκομαι, ρε παιδί μου. Δηλαδή να χαίρονται οι άνθρωποι που συνεργάζονται μαζί μου. Και έτσι και γινότανε. Είχα και καλή επιτυχία. Μέχρι που κατάλαβα ότι εντάξει, φτάνει τόσο. Μέχρι τι ηλικία εκεί. Μέχρι τι ηλικία εκεί. Μέχρι πριν πάω στρατό. Διότι στο στρατό έπρεπε να μαζέψω μόνος μου λεφτά για να πάω. Έπρεπε να υπολογίσω δηλαδή τις 9 μήνες που ήταν να πάω στρατό. Έπρεπε να υπολογίσω αυτό το διάστημα πώς θα βιοποριστώ. Οπότε δούλευα πολύ πριν πάω στο στρατό. Κατάφερα, μάζεψα το κεφάλαιο που χρειαζότανε. Πήγα στα 27 μου, αν δεν κάνω λάθος, σε σχετικά μεγάλη ηλικία για τα δεδομένα του στρατού. Τα πόσα? 26-27 ήμουνα. Ναι. Πήγα στο στρατό, πήγα ειδικές δυνάμεις καταδρομών, στη Ρεντίνα, ναι. Ναι, εντάξει, σιγά. Λόγω της μεγάλης ηλικίας με βάλανε επιλογή αλόχου, αυτόματα. Έβγαζα υπηρεσίες και τέτοια. Αλλά ήταν μια πολύ ωραία εμπειρία. Ήθελα να πάω ειδικές δυνάμεις καταρχήν γιατί είχαν πάει τα δύο μεγαλύτερα μου αδέρφια. Οπότε δεν γινόταν να είμαι ο τρίτος, ο οποίος θα πάει απλά. Δεν λέω κάτι για το πεζικό, εννοείται
ό,τι θέλει κάνει ο καθένας. Αλλά... Εγώ πήγα πεζικό. Ναι. Αλλά εντάξει, είναι ρε παιδί μου, ξέρεις τι. Μετά όταν το ολοκληρώνεις, σου μένει, είναι σαν μια παρακαταθήκη. Παράσιμο. Σαν παράσιμο, ναι. Λες, οκ. Και είναι και με τους μεγάλους αδερφούς ότι represent την οικογένεια απλά και εγώ. Μπράβο, ναι, πήγαμε και οι τρεις, ας πούμε, ειδικές δυνάμεις. Όχι ότι ήμασταν. Ο μεγάλος μου αδερφός ήταν λίγο περισσότερο στρατόγκαυλος. Το Άρης γενικά μελετούσε πάντα πολύ γενικά και ψαχνότανε. Επιστήμη είναι. Δεν είναι μόνο το στρατόκαυλο. Διάβαζε περιοδικά, ήταν από αυτούς ρε παιδί μου. Οπότε, ξέρεις, από τον μεγάλο αδερφό ακολουθήσαμε κι εμείς, και ο Μεσαίος και εγώ, ας πούμε, ακολουθήσαμε αυτό. Αλλά εντάξει, τέλειωσε ο στρατός. Απολύομαι, είμαι με 0 ευρώ κυριολεκτικά. Με φιλοξενούν σε διάφορα σπίτια για να μην γυρίσω καβάλα. 27 χρονών. Ναι. Αυτό το επαναλαμβάνω γιατί και αυτό το είχαμε και σαν θέμα που θέλαμε να συζητήσουμε. Ότι πολλοί κόσμος βλέπει στα social media το ότι πρέπει να βγάλεις λεφτά νωρίς, δεν έχεις χρόνο, πρέπει από μικρός, εσύ από μικρός δούλευες, αλλά εντάξει, μπορεί να βρεθείς κάποια στιγμή στη ζωή σου που να οκ. Κοίταξε, οι συνθήκες σε εμάς ήταν λίγο ιδιαίτερες, γιατί δυστυχώς δημιουργήθηκε ένα μεγάλο κεφάλαιο, υπήρχε μια μεγάλη ζημιά οικονομική στα βεζινάδικα, δηλαδή ένα μεγάλο ποσό σε χρέη. Οπότε... Οικονομική κρίση ήταν τότε. Όχι. Την καταφέραμε να την κάνουμε εμείς. Όσο μερίδιο ευθύνης μπορεί να φέρει ένας ανήλικας, παύλα, λίγα χρόνια ενήλικας, ας πούμε. Οπότε όλο αυτό, ξέρεις, λειτουργήσε λίγο αρνητικά. Γιατί στην ουσία εγώ ξεκίνησα τη ζωή μου από το μείον. Ναι. Οπότε έπρεπε μόνος μου να βιοποριστώ, να δω γρήγορες λύσεις, ας πούμε. Σίγουρα έκανα λάθος επιλογές σε κάποια πράγματα. Δηλαδή... Πήγε στρατό σε εκείνη τη φάση, sorry σε διακόπτω, ίσως ήταν λίγο τροχοπέδι στα βήματα τα επόμενα, γιατί πήγε σε μια ηλικία που δούλευες τάπα, ίσως γνώρισες και 2-3 άτομα. Σίγουρα θα προτιμούσα να είχα πάει πολύ μικρότερος. Σίγουρα το ιδανικό μοντέλο για μένα είναι να πηγαίνεις πριν να σπουδάσεις. Ναι. Δηλαδή αυτό που κάνουν στην Κύπρο είναι το καλύτερο μοντέλο. Πας, πρώτα υπηρετείς την πατρίδα σου και μετά έχεις τελειώσει και συνεχίζεις κανονικά τη ζωή σου. Ναι. Εδώ πέρα το ότι υπάρχει αυτή η ανεκτικότητα γενικότερα μόνο προβλήματα δημιουργεί και καταλήγει στο να μην θέλει ο κόσμος να πάει στρατό. Που δεν είμαι υπέρ αυτού, σέβομαι την επιλογή του καθενός, αλλά θεωρώ ότι επειδή δεν ζούμε και σε μια χώρα που είμαστε γείτον... Δεν έχουμε σύνορα με τη Γαλλία. Ναι, δεν έχουμε σύνορα με την Ελβετία, ας πούμε, συμφωνώ. Θεωρώ ότι καλό είναι, έστω και αυτοί οι 9 μήνες, όσο και λάθος να γίνονται, όσο και πολύ καλύτερα μπορούσαν να είναι τα πράγματα σε επίπεδο εκπαίδευσης, χρειάζονται. Εγώ δεν είχα κρατήσει ποτέ όπλο, ρε φίλε. Ξέρω να κρατάω κάπως ένα όπλο τώρα. Ξέρω πώς είναι να κάνω 25 ή 50 χιλιόμετρα πορεία, ναι, με εξοπλισμό. Παίρνεις κάποια πράγματα, εκπαιδεύεσαι σίγουρα σε κάποια, ναι, πράγματα. Και η πειθαρχία βοηθάει πάρα πολύ του στρατού. Άμα είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν ήξερες τι πάει να πει πειθαρχία, στο στρατό αντιλαμβάνεσαι τι πάει να πει. Ναι. Τώρα δεν ξέρω στο πεζικό, εσύ θα μας πεις. Στο πεζικό δεν κάνω τίποτα. Πεζικό, κοίτα, ήταν περίεργη φάση όταν πήγα εγώ. Εγώ πήγα στον Εύρο και μπορεί να ακούσει κάποιος Εύρος ότι είναι δύσκολα και δεν ήταν δύσκολα, χαλαρά. Ειδικά έπεσα και σε τυχερή μονάδα που εμείς δεν είχαμε πολλές υπηρεσίες. Ήταν λίγο πιο χαλαρά. Αλλά είχα υπηρεσία που ήμασταν απέναντι σύνορα, παρατηρητήριο, ας πούμε, να παρατηρώ στο ποτάμι. Okay. Και αυτό ήταν το πιο hardcore. Ναι, εμένα φαντάσου, σκεφτόμουν τώρα τελευταία γιατί κάποιος με έκανε και hate. Έλεγε, βγήκε ένας ρε παιδί μου, ο οποίος το κανάλι του λειτουργεί πάρα πολύ με το drama content. Ναι. Το drama content είναι, παίρνουμε μεγάλους λογαριασμούς και τους κράζουμε, ναι, οπότε να ανεβούμε εμείς. Και εγώ είχα σε ένα βίντεο το οποίο είχε πει, ας πούμε, για να μην πας στρατό, ας πούμε, είχε πει το παιδί του συγκεκριμένο ότι μπορείς να πεις ότι αγχώνεσαι. Κάτι τέτοιο, έτσι. Να πεις στον ψυχίατρο, ας πούμε, στον ψυχολόγο, αγχώνομαι, οπότε δεν πάω στρατό. Ναι, ναι, συμφωνώ. Απλά εγώ, ρε παιδί μου, έγραψα ένα σχόλιο και λέω ότι. Γιατί γενικά υπήρχαν διάφορα σχόλια από κάτω. Και έγραψα ότι για μένα ο στρατός ήταν μια ωραία εμπειρία στο τέλος. Μου άφησε ωραία πράγματα, ωραίες αναμνήσεις, έμαθα και 5 πράγματα και έκανα και 5 καλούς φίλους. Τώρα λέω και συνέχισα να γράφω στο σχόλιο μου ότι αν γενικά είσαι αρνητικός άνθρωπος, όλα θα τα βλέπεις αρνητικά στη ζωή. Αν είσαι θετικός άνθρωπος, όλα μπορείς να τα δεις θετικά. Είναι καθαρά θέμα mindset, θέμα οπτικής. Και βρήκε ευκαιρία και με έκανε βίντεο κράξιμο, ας πούμε, και άρχισε να λέει κάτι αρλούμπες και ασυναρτησίες που δεν είχαν καμία υπόσταση. Μετά άρχισε να λέει άλλα πράγματα εκτός του στρατού. Δεν το έχω δει το βίντεο, αλλά λέω... Το βίντεο απάντηση που έκανε στο σχόλιο μου, με κονούσε το δάχτυλο του Φίβος ο Μπέλος,
Άρχισε να σου λέει άλλα. Δηλαδή. Εκμεταλλεύτηκε το βίντεο που είχα κάνει, που σας ανέφερα πριν για το project εκείνο που θέλαμε να ξεκινήσουμε, το πόσο βρώμικο είναι το σπίτι σου. Ναι. Και εκμεταλλεύτηκε εκείνο το βίντεο και είπε ότι εκμεταλλεύτηκα στην ουσία εγώ την κοπέλα η οποία είχε ψυχικά προβλήματα. Δεν ξέρω αυτός από πού έχει πάρει αυτές τις πληροφορίες. Δεν ισχύει ότι εμείς εκμεταλλευτήκαμε κάποιον άνθρωπο. Απέναντίας, παιδιά, εγώ σε εκείνο το project μου βγήκε 2.000. Δηλαδή, μαζί με την παραγωγή, το κόστος παραγωγής, το τι χάσαμε εκείνη την ημέρα σαν εταιρεία από δουλειές γιατί τις μεταφέραμε, ας πούμε, και το ότι πήγα 8 άτομα συνεργείο και τα πλήρωσα εγώ από την τσέπη μου, το ότι κάναμε δώρο στο τέλος ηλεκτρική ρομπότ σκούπα στην κοπέλα, μαξιλάρι γιατί τα μαξιλάρια της ήταν χάλια, τις αφήσαμε όλα τα καθαριστικά. Γενικά ήταν ένα project το οποίο κυριολεκτικά θέλαμε να δώσουμε αξία και δώσαμε αξία. Αλλά είναι αυτό που λέω, αν είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος προσπαθείς να χτίσεις το προφίλ σου μέσα από drama content και στην ουσία να κουλάς το δάχτυλο στους άλλους, δεν έχεις προσφέρει ποτέ τίποτα, δεν έχεις να προσφέρεις κάτι, ας πούμε, σαν content creator και βασίζεσαι πάνω σε άλλους. Μα ακριβώς επειδή δεν έχει να προσφέρει. Ναι, ας πούμε, εμένα η οπτική μου είναι ότι, ρε φίλε, πραγματικά αυτή ήταν μια κοπέλα που δεν τη δείξαμε ποτέ, δεν ξέρει κανείς ποιος είναι, ποια είναι. Δεν ήξερε καν η πρώην σύζυγός μου. Δεν την είχα πει εγώ. Ήμουν ο μόνος άνθρωπος, εγώ και ο δικηγόρος, γιατί είχαμε υπογράψει μαζί της και ένα συμφωνητικό, οι οποίοι ξέραμε ποια είναι. Ναι. Δεν φάνηκε ποτέ και δεν. Δηλαδή τώρα να βγαίνεις και να λες τις μπαρούφες στα social, ενώ εμείς έχουμε προσφέρει και έχουμε βάλει λεφτά από την τσέπη μας. Ναι, φυσικά το κάναμε για να βγάλουμε περιεχόμενο, φυσικά το κάναμε γιατί θέλαμε να προβληθεί όσο περισσότερο γίνεται. Αλλά βλέπεις ότι ο καθένας βγαίνει και λέει το μακρύ του και το κοντό του σε αυτή την κοινωνία. Και τελικά αυτοί που κάνουν drama content έχουν και μια συγκεκριμένη στρατηγική. Καταλήγουν, τους βλέπεις στο τέλος, τι κάνουνε, πάνε και ανοίγουν live μετά και κάνουν αγώνες μεταξύ τους και λένε στείλτε δωράκια μας. Και βάζουν τον κόσμο να στέλνει δωράκια. Που τα live στο TikTok, στην Κύπρο, νομίζω είναι απαγορευμένα. Γιατί θεωρούνται σου δημιουργεί την ίδια ντοπαμίνη που σου δημιουργεί το καζίνο. Και γι' αυτό μπαίνουν τα δωράκια είναι λεφτά. Η σύντροφος του Φιδία νομίζω είναι live TikTokers. Άλλο, υπάρχουν αυτοί που κάνουν live, υπάρχουν και αυτοί που κάνουν αγώνες. Ναι. Αυτοί που κάνουν αγώνες και τους στέλνει δώρα ο κόσμος, τα δώρα είναι λεφτά. Είναι λεφτά τα δώρα. Υπάρχουν κάτι ασύλληπτα νούμερα που αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα βγάζουν μερικοί. Μιλάμε για live στο TikTok. Με live στο TikTok. Μιλάμε για νούμερα 60.000 ευρώ το μήνα. Ναι. Το μήνα 60.000 από live στο TikTok. Από τα donate. Ναι, από τα. Δεν είναι donate. Ναι, στέλνουμε δωράκια. Γιατί παθιάζεται, έχει μέσα. Είναι, σου λέω, ο κόσμος που παθιάζεται με τον creator που βλέπει. Θέλει να συμμετέχει σε μια κοινότητα, νιώθει ότι. Ναι, θέλει επίσης όταν παίρνει το feedback από τον creator ότι με έστειλε η Γεωργία, σε ευχαριστώ Γεωργία μου, που ακούει από τον creator αυτόν να λέει το όνομά της στα social. Όλα αυτά δημιουργούν σε ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν την εμπειρία και την γνώση πώς λειτουργεί όλο αυτό το σύστημα, δημιουργούν μια ντοπαμίνη, ας πούμε. Οπότε τι κάνουμε, εμείς εκμεταλλευόμαστε όλο αυτό το πράγμα, εκμεταλλευόμαστε στην ουσία και μαζεύουμε λεφτά. Ναι. Δεν ξέρω άμα είχατε γνώση για τα live γενικά. Εγώ είχα γνώση για τα live, έχω γνώση για το Twitch που είναι έχει ανέβει πάρα πολύ στην πλατφόρμα, ειδικά στην Αμερική. Εγώ βλέπω streamers του εξωτερικού πιο πολύ. Το Twitch όμως λειτουργεί με τη συνδρομή. Ναι. Δηλαδή έχει σταθερή συνδρομή sub, ναι, οπότε ξέρω κάθε μήνα, ας πούμε, δίνω 20 ευρώ εγώ. 5 ευρώ το μήνα και ανάλογα το tier. Ανάλογα, ναι, γιατί σήμερα, ας πούμε, συζητούσα για έναν ο οποίος έχει συνδρομή 20 ευρώ. Ναι, υπάρχει το tier 3. Αυτό. Ξέρω ποιον λες. Ναι. Ναι. Που η tier 1 είναι 5 ευρώ, tier 2. Ο οποίος έγινε και viral τότε. Έγινε viral επειδή με τα tier 3, επειδή αυτός ουσιαστικά ζητάει συνέχεια tier 3 subs στο κοινό του. Τέλος πάντων. Βγαίνω από το στρατό και έχω 0 ευρώ κυριολεκτικά όμως, παιδιά. Με φιλοξενούν κάτι φίλοι να είναι καλά όπου και να βρίσκονται τώρα. Και αρχίζω και τι κάνω. Αρχίζω και λέω πρέπει να βρω δουλειά. Μπαίνω σε αγγελίες και τέτοια, αλλά μου είναι πολύ δυσλειτουργικό όλο αυτό, ρε παιδί μου. Τώρα κάθομαι εγώ να ψάχνω αγγελία. Πάω και φτιάχνω ένα γαμάτο για την εποχή βιογραφικό με γραφίστα. Το βιογραφικό τι έλεγε, ότι ήμουν ένα καλός σερβιτόρος. αλλά ήταν εντυπωσιακό. Αλλά ήταν top βιογραφικό. Ήταν top βιογραφικού σερβιτόρου. Ήταν σερβιτόρο, ήταν αυτό το βιογραφικό. Ναι, δηλαδή είπαμε να το κάνουμε. Το έκανε γραφίστας κανονικά. Δεν ήταν αυτά τα κλασικά, ας πούμε, WordPress. WordPress λέω, στο Word. Ναι. 1900 τόσο δουλεύα εκεί και τέτοια. Το κάναμε με χρώματα,
Δηλαδή η εκτύπωση ήταν με χρώματα, καταλαβες. Οπότε μπαίνω και λέω πού θα πάω σε εστιατόρια, ξέρω τη δουλειά κατευθείαν. Μπαίνω, γυρνάω, αφήνω σε 5 εστιατόρια το βιογραφικό μου, την επόμενη μέρα τηλέφωνο. Μου λέει, με φέρνουν συνέχεια βιογραφικά, λέει, το δικό σου έκανε πολύ εντύπωση. Σημασία λεπτομέρεια. Ναι, ακόμα και ρε φίλε λες σερβιτόρος, αλλά γιατί να μην το κάνεις. Δηλαδή δείχνεις έναν επαγγελματισμό και μπορείς να διεκδικήσεις περισσότερα χρήματα. Ακριβώς. Άμα δείξεις και αποδείξεις ότι είσαι και καλός στη δουλειά σου. Τέλος πάντων και βρίσκω δουλειά σε ψητοπολείο στη Τηγανία Χάρη στη Θεσσαλονίκη, στα Λαδάδικα. Και δουλεύω εκεί το βράδυ και το πρωί βρίσκω μια δουλειά για να κάνω και την πρακτική μου παράλληλα από το ΤΕΙ. Γιατί την είχα αφήσει πολύ, είχε τραβήξει πάρα πολύ αυτό, σε ένα βιβλιοπωλείο. Οπότε δούλευα το πρωί σε βιβλιοπωλείο και το βράδυ στα Λαδάδικα. Αρχίζω και δουλεύω, μόλις σταματάω από το βιβλιοπωλείο, διατηρώ την δουλειά του σερβιτόρου και αρχίζω και πηγαίνω και δουλεύω μαζί με τον αδερφό μου στο μεσητικό γραφείο. Μπράβο. Και προσπαθώ να γίνω μεσίτης. Και για 2-3 χρόνια σταματάω και την δουλειά του σερβιτόρου και είμαι αποκλειστικά μεσίτης. Ο αδερφός είναι ακόμα στη φάση με τα μυστικά. Ο αδερφός μου αυτή τη στιγμή είναι το Bellos Real Estate, όπου είναι και το πιο viral μεσητικό γραφείο στα social. Το έχω δει. Έχει τους περισσότερους followers για μεσητικό και είναι το μεσητικό που βρίζουν περισσότερο όλοι. Απλά επειδή είναι πιο viral το βρίζουν περισσότερο. Όχι... Εδώ είναι ευκαιρία να πω και δεν το έχω πει ποτέ ότι ο αδερφός μου είναι και από τους πιο ηθικούς μεσίτες. Και όλο το μεσητικό γραφείο. Γενικά ο αδερφός μου είναι πολύ ρε παιδί μου με το κομμάτι της πίστης, είναι ψάλτης. Ναι, και οπότε γενικότερα, που δεν το λέει ποτέ ο ίδιος, δεν ξέρω τώρα αν ήθελα να το πω. Τώρα αυτό. Ναι, το μυστικό και η σχέση αυτή με το Θεό. Είναι δουλειά, παιδιά. Το μυστικό είναι δουλειά. Και εγώ την έκανα και ξέρω από μέσα, ας πούμε, τι εστί. Αλλά δεν τέριαζε στην ιδιοσυγκρασία μου. Είναι 100% sales πάντως. Ναι. Δηλαδή ο σύμβουλος ακινήτων σαν φάση είναι sales. Είναι τέχνη όμως. Είναι τέχνη. Δηλαδή το να γνωρίζεις την οικοδομή, το να γνωρίζεις την κατοικία, να γνωρίζει πράγματα τα οποία πρέπει να γνωρίζει, να είσαι και πολιτικός μηχανικός, πρέπει να είσαι και αρχιτέκτονας, πρέπει να είσαι και πολλά skills από διάφορα τέτοια. Να έχει μια πλήρη εικόνα πολλών πραγμάτων, κατάλαβες. Έχω δουλέψει σαν μεσίτης. Ναι. Για 3 μήνες. Okay, δεν έκανα ούτε ένα ενίκιο, δεν πούλησα ένα σπίτι. Ναι, και εγώ πήγα σε πολύ κακή περίοδο για την. Δεν ασχολήθηκα πολύ γιατί ήταν 3 μήνες. Για την οικονομία. Η αλήθεια είναι δηλαδή, παίζει, άμα είχε λαδωθεί λίγο περισσότερο το αντεράκι μου τότε, έπεσα στη χειρότερη περίοδο. Μόλις έφυγα, χρονιές είμαστε 12 με 14. Της πουτάνας. Εντάξει. Να μην πουλείτε τίποτα. Δεν πουλείτε τίποτα. Τίποτα ρε. Άμα έκανες και μια πώληση, δηλαδή έκανες μετά το σταυρό σου. Εγώ, όταν ασχολήθηκα, ήταν λίγο πριν βγει το πρόγραμμα σπίτι μου που έβαλε η κυβέρνηση και μέχρι τότε δεν πουλιώ. Εγώ βασικά δεν πούλησα στη Θεσσαλονίκη. Μετά βγήκε το πρόγραμμα σπίτι μου και ξαφνικά πολιόντουσαν όλα. Ξέρω. Ναι. Και εγώ σου λέω έπεσα σε πολύ κακή περίοδο. Αλλά σε εκείνη την περίοδο ξαφνικά μου παίρνει ένας φίλος μου τηλέφωνο και μου λέει ότι να έρθουν να σου κάνουν μια παρουσίαση στο σπίτι. Εξυπηρέτηση κάνε, μου λέει. Μια ηλεκτρική σκούπα. Άμα του στείλω σε 4 φίλους μου να κάνουν την ίδια παρουσίαση, θα πάρω κάτι χύτρες εγώ. Λέω, οκ, εντάξει, εγώ τώρα. Εντάξει, θα πάρω τις χύτρες. Όχι εγώ να πάρω τις χύτρες, θα τις έπαιρνε ο φίλος μου. Ναι, ο φίλος. Έπρεπε και εγώ μετά να συστήσω σε άλλους 4. Για, αν δεν έπαιρνα το μηχάνημα, μπορούσα άμα τους έκανα συστάσεις. Ήταν ένας τρόπος πολύ καλός για να βγάλουν συστάσεις. Γιατί είναι αυτές οι σκούπες, άμα έχετε ακούσει ποτέ, που καθαρίζουν ακάρια και τέτοια. Οι οποίες είναι πανάκριβες. Και ο τρόπος πώλησης όλων αυτών των εταιριών ήταν μέσα σε σπίτια. Έπρεπε να πάει να κάνει μια παρουσίαση. Όπως κάνει και η Tupperware και όλες αυτές οι εταιρείες. Τη δοκιμάζει μέσα στο σπίτι σου. Τη δοκιμάζει επί τόπου. Η παρουσίαση ήταν τόσο καλά δομημένη, παιδιά. Τόσο καλά δομημένη. Πώς πήγαινε από το ένα θέμα στο άλλο και πώς μέσα στη θεωρία σου έβαζε, σου πετούσε και μερικά πρακτικά πράγματα. Στο οποίο στο τέλος της παρουσίασης, ενώ ήταν μια σκούπα η οποία έκανε 1.600 ευρώ, είχε σκαυλώσει για να την πάρεις. Μιλάμε. Ένιωθες ότι πρέπει να την πάρεις. Ναι. Λες, δεν γίνεται να λείπει αυτό το πράγμα από το σπίτι μου. Ναι. Έβλεπες τότε να αλλάζει η ζωή σου, λες. Τι? Είδες τη σκούπα και λες. Καταρχήν, κοίταξε, στο τέλος της παρουσίασης πέρα. Βλέπω μια καριέρα σε αυτό το πράγμα. Θα σου πω. Λέω, ρε φίλε, τι 1.600 ευρώ. Λέω, εντάξει, εγώ μόνος μου μένω. 20, πόσο ήμουν τότε, 30, πόσο είχα φτάσει. Τι να την κάνω τώρα, λέω, μια τέτοια σκούπα. Μου λέει, επειδή σε βλέπω, λέει, υπάρχει το πρόγραμμα, λέει, στην εταιρεία. Μαζεύαν και οι πολιτές έτσι. Που μπορείς να κάνεις αυτή τη δουλειά που είδες να κάνω εγώ. Λέω, όπα. Ο πολιτής που ήρθε σπίτι σου. Ο πολιτής που ήρθε σπίτι μου. Ο οποίος. Από τον φίλο σου. Από τον φίλο μου. Για τη χύτρα. Ο οποίος πολιτής που ήρθε στο σπίτι μου, αν έφερνε έναν πολιτή στην εταιρεία, έπαιρνε ποσοστό από τις πωλήσεις του πολιτή. Ναι. Οπότε κυνηγούσαν και πολιτές. Ναι.
Και καταλήγω με λίγα λόγια, εγώ ξαφνικά να είμαι πολιτής σε μια ηλεκτρική σκούπα. Όπου ήμουν και πάρα πολύ καλός. Είναι όλα. Θέλω να πεις όλα εδώ. Θα σου πω. Στην αρχή, όταν ξεκινάς στην εταιρεία σου, κάνανε τότε μια εκπαίδευση. Όπου στην ουσία έπρεπε να αποστηθείς κάποια πράγματα. Και μετά τα στάδια ήταν, ρε παιδί μου, ότι πήγαινες με έναν παλιότερο σε 2-3 ραντεβού. Μετά στο τρίτο ραντεβού, ο παλιότερος έλεγε πάρ' το εσύ πάνω σου. Όταν θεωρούσαμε ότι είναι καμένο ραντεβού, ήταν ευκαιρία για εκπαίδευση. Ωραία. Οπότε ξεκινούσες έτσι. Μετά, όταν άρχισες να βγαίνεις μόνος σου, εγώ δεν ήθελα να δώσω λεφτά και μου είπαν ότι OK, σου δίνουμε τη σκούπα και θα κρατάμε ένα μικρό ποσοστό κάθε φορά από τις πωλήσεις σου. Οπότε πήρα και τσέπωσα τη σκούπα για να μπορώ να κάνω τις παρουσιάσεις. Άρχισα σε δικούς μου ανθρώπους να πηγαίνω να κάνω παρουσιάσεις. Στους δικούς σου ανθρώπους έχεις την άνεση να απαιτήσεις τις 4 συστάσεις. Και τους λες ξεκόλα, ρε μαλάκα, θα πάρεις είτε φίλτρο νερού είτε χύτρα άμα μου στήσεις 4 άτομα και τα παίρνανε. Αλλά με βάζανε εμένα κατευθείαν σε 4 σπίτια. Ένα άτομο με βάζει σε 4 σπίτια. 4 άτομα, δηλαδή 4-4-16, κατευθείαν είχα 16 ραντεβού μες στο μήνα. Καταλαβες. Στατιστικά, εγώ είχα φτάσει σε ένα σημείο να κάνω 20 με 20 παρουσιάσεις το μήνα, μία ώρα την ημέρα. Τόσο κρατούσε, μία μισή ώρα. Μετά πάνε, έλα, άντε ένα 2 ώρο, ρε παιδί μου, συνολικά. Και closing ποσοστό είχες από τα 20? 4. 4 σκούπες πουλούσα με 5 το μήνα. Και ήταν commission based? Ήταν 250 ευρώ σε κάθε σκούπα. Ναι. Οπότε ξαφνικά εγώ με μία ώρα δουλειά την ημέρα, γι' αυτό σου είπα πριν ότι οι πωλήσεις είναι το top. Άμα μπορείς να είσαι καλός στις πωλήσεις, είσαι καλός σε οτιδήποτε. Έβαζες 1.000 ευρώ το μήνα. Ναι, 1.000 με 1.250 ευρώ το μήνα. Για αρχή πολύ καλά. Για αρχή, ναι, όχι παιδιά, ήταν ξαφνικά για στο μάτι με εμένα. Τι χρονικό διάστημα έφτασε σε αυτό το ποσό, 1.200 ας πούμε? Πολύ σύντομο, ήμουν πολύ γρήγορος γενικά. Ναι, μόλις μπήκα κατευθείαν, ας πούμε, το ψιλοκυνήγησα κατευθείαν. Θα είμαι ειλικρινής. Στην πορεία άρχισε, ενώ πίστευα πολύ στο μηχάνημα και είναι γαμάτο μηχάνημα και είναι το μηχάνημα το οποίο χρησιμοποίησα μετά και στην εταιρεία καθαρισμού. Το είχα δηλαδή, ήταν από τα εργαλεία που χρησιμοποιούσαμε. Πολύ σημαντικό αυτό. Ναι. Άρχισα να νιώθω ηθικά λίγο άσχημα το να πουλάω σε ανθρώπους οι οποίοι μπορεί πραγματικά να μην το χρειάζονται ή μπορεί πραγματικά να μην είχαν την οικονομική δυνατότητα. Άρχισε να μου βγαίνει λίγο τύψεις, λίγο ενοχές. Όμως παράλληλα άρχισα να συνειδητοποιώ, το μάτι μου δηλαδή πήγε στο ότι ο κόσμος έχει ανάγκη της υπηρεσίας. Από το να τους πουλάω, ας πούμε, ένα μηχάνημα 1.600 ευρώ για να καθαρίζουν το στρώμα τους ή τα χαλιά τους ή τους καναπέδες τους. Ναι. Άρχισα να συνειδητοποιώ ότι χρειάζονται την υπηρεσία. Και 2015 αυτό που κάνω είναι στείνω μία σελίδα στο Facebook, όπου αρχίζω και άσχετος τελείως μέχρι τότε, μόνο το προσωπικό μου προφίλ είχα τότε, αρχίζω και δημιουργώ περιεχόμενο. Και αρχίζω και στείνω κανονικά μία εταιρεία καθαρισμού, με εξειδίκευση πάνω στους βιολογικούς καθαρισμούς. Και με αυτό το μηχάνημα, τη μία σκούπα που είχα, με δανεικό αυτοκίνητο, δεν είχα αυτοκίνητο. Να κάνω 2 απορίες ως προς το process λίγο τώρα εδώ. Ναι. Γιατί είπες 20 παρουσιάσεις, ας πούμε, το μήνα. Ερώτηση, επειδή είναι να μπει στο σπίτι κάποιου, ήταν όλα από referrals, όλα ήταν από συστάσεις? Ναι. Αν όχι, ναι. Όλα ήταν από συστάσεις και υπήρχε και ένα άλλο σύστημα, ότι όποτε υπήρχε διεθνής έκθεση Θεσσαλονίκης, η εταιρεία είχε stand, όπου πηγαίναμε όλοι οι πολιτές και παίρναμε στην ουσία με κάποια δωράκια, τους επικοινωνούσαμε δηλαδή τι δώρα μπορούν να κερδίσουν και να επωφεληθούν άμα μας καλέσουν στο σπίτι τους. Παίρναμε τηλέφωνο και ονοματεπώνυμο και μετά από τη διεθνή έκθεση είχες μαζέψει πάρα πολλά ονόματα και πήγαινες χάρη στα τηλέφωνα για να κλείσεις το ραντεβού. Ναι. Okay. Άμα γενικά δεν ήταν δύσκολο να κλείσεις ραντεβού. Αν είσαι καλός επικοινωνιακά, επειδή υπήρχαν και τα δώρα, υπήρχε και το όφελος δηλαδή. Έπρεπε πάντα να καταλάβει και να νιώσει ο άλλος ότι για να βάλω κάποιον μέσα στο σπίτι μου πρέπει να έχω ένα σοβαρό όφελος. Στο μυαλό του οι χύτρες, οι κατσαρόλες και τα φίλτρα νερού ήταν ένα σοβαρό όφελος. Έτσι. Μετά όσοι αγοράζαν τη σκούπα και μας στέλναν και αυτοί, υπήρχε ένα σύστημα, άμα αγόραζες σκούπα αλλά μας κάνεις 4 συστάσεις, ένα έξτρα εξάρτημα της σκούπας, αντί να το αγοράσεις θα το πάρεις δωρεάν. Okay. Οπότε και αυτοί που μας στέλναν σε δικούς τους, σε δικές συστάσεις ήταν πιο όριμοι πελάτες, γιατί νιώθανε ανταγωνιστικά. Δηλαδή έλεγε αφού το αγόρασε ο φίλος μου, δεν γίνεται να μην το αγοράσω κι εγώ, θα φανώ φτωχάτζα ας πούμε. Οπότε λειτουργούσε και έτσι θετικά.
Και στην εταιρεία καθαρισμού ήσουν μόνος, δηλαδή πήγαινες και καθαρίζεις τα σπίτια των ανθρώπων. Ναι, ξεκίνησα λοιπόν, άρχισα να στείνω τη σελίδα. Εσύ και η σκούπα σου. Εγώ και η σκούπα μου. Τότε με είχε πιάσει κάτι και παρακολουθούσα κάτι σεμινάρια, ήταν για κάποιο λόγο πολύ διαδεδομένο το κομμάτι του dropshipping. Τότε. 2015. Ναι, eBay και τέτοια. Τότε έσκασε η φούσκα. Παιδιά, είχε σκάσει έντονα, είχε γίνει και μια εταιρεία networking με εκπαίδευση για dropshipping. Ναι, ήταν απίστευτο. Και όμως, επειδή άρχισα, παρακολουθούσα και ήθελα να είμαι πάντα μες στα πράγματα, μου είχε μείνει κάτι. Μου είχε μείνει το κομμάτι των κριτικών στα προϊόντα. Έλεγε να ζητάτε, ρε παιδί μου, Google κριτικές. Αξιολόγηση και γενικά και στο Facebook. Είχα πάρει και άλλα στοιχεία, ρε παιδί μου, από αυτά τα σεμινάρια. Και τι έκανα, άρχισα να το εφαρμόζω στις σελίδες της BioClean Ελλάς. Άρχισα να ζητάω καταρχήν σε όποιο σπίτι έμπαινα, ζητούσα αξιολόγηση. Οπότε 2015-2016, τώρα που κανείς δεν ασχολιόταν με αυτά, άρχισα να έχω 5 αξιολογήσεις σε Facebook, σε Google και σε τέτοια. Επίσης, τότε οι διαφημίσεις στο Facebook ήταν πάρα πολύ φθηνές. Εγώ είχα εντάξει το βίντεο από τότε στην εταιρεία. Επειδή παρακολουθούσα marketer του εξωτερικού και έπαιρνα παραδείγματα, ήθελα γενικά να βελτιώνω διαρκώς το περιεχόμενο. Από τότε είχαν πει τη δύναμη του βίντεο, την ξέραμε και από το YouTube έτσι κι αλλιώς. Αλλά άρχισα να κάνω before and after βίντεο, ποστάκια, το στρώμα. Πόσο σκατά είχε πάνω νερολεκέδες, ούρα και τέτοια και πώς άσπρισε, πώς καθάρισε. Μετά από ένα σημείο άρχισα να μπαίνω κι εγώ στα βίντεο. Γιατί είχα δει πάλι σε κάποιο σεμινάριο πόσο σημαντικό είναι, ας πούμε, το personal branding, το να χτίζεις πάνω στην περσόνα σου. Ποιους έβλεπες που είσαι στο εξωτερικό? Ναι. Τότε πάλι έπαιζε ο Gary Vee καταρχήν πάρα πολύ. Καλά, κοίταξε, τότε ήταν ο Γκαρντόνε, τότε ήταν πολύ πιο μετά. Όχι, από τότε ήταν και ο Γκαρντόν. Ναι, που σε πόρωνε έτσι πιο πολύ με τις πωλήσεις και με αυτά. Τώρα πιο τεχνικά δεν θυμάμαι ποιους έβλεπα. Έχω δει πάρα πολλούς. Καρντόν κιόλας ήταν από τους πρώτους, νομίζω, τότε που έδινε και το live calls, how to close επί τόπου. Παλιά τώρα, 16-17. Κοίταξε. Πολλοί μπορούν να πούν καλά, μπορούν να πούν κακά για αυτόν τον άνθρωπο. Εγώ το βιβλίο το ένα του 10X, ας πούμε, να διαβάσεις, προτείνω σε όλους. Γενικά το mindset του 10X είναι εκπληκτικό και μπορεί να κουμπώσει παντού. Το έχετε διαβάσει? Το έχω ξεφυλίσει, είναι το 10X. Άμα μπορείς να διαβάσεις, ξέρεις, είναι αυτό που λένε, πάρε ένα βιβλίο, διάβασε το mindset που πρέπει να έχεις, ας πούμε, για μένα ήταν αυτό. Μου κούμπωσε πάρα πολύ εμένα τουλάχιστον. Καρντόν έχει και τρελή ιστορία, ήταν με ναρκωτικά, είχε θέμα. Και επίσης, και που λέγαμε, ας πούμε, που μας καίει σαν θέμα εμάς, το να πετύχεις πριν τα 30, γενικά όλη τη γενιά μας. Ο Καρντόν μετά τα 25-26 έκανε ό,τι έκανε. 45-50. Και ήταν και μέχρι τα 25 σκέψου σε πρόγραμμα αποτοξίνωσης και τέτοια. Δηλαδή υπήρχε παρελθόν περίεργο. Πολύ ωραία φάση. Μαϊμούνι, μεγάλο, έτσι. Μεγάλο μαϊμούνι, αλλά παιδιά, μπορείς να πάρεις. Γενικά, για μένα το δικό μου σκεπτικό είναι ότι μπορώ από τον οποιοδήποτε να πάρω αυτό που θεωρώ ότι είναι καλό για μένα. Ταιριάζει με την ηθική μου και με τις αξίες μου. Γιατί πάντα πρέπει να έχεις, ρε παιδί μου, και ένα υπόβαθρο μέσα σου σαν άνθρωπος. Πρέπει να έχεις κάποιες αξίες, πρέπει να έχεις κάποια ηθική. Δηλαδή, δεν γίνεται όλα να τα κάνεις στο βωμό του κέρδους και του χρήματος, να ξεχνάς τα πάντα, ας πούμε. Για μένα είναι πολύ σημαντικό αυτό το πράγμα. Οπότε, το copy-paste είναι καλό, ας πούμε. Το copy-paste είναι καλό. Δεν υπάρχει παρθενογέννηση. Το copy-paste όμως να βγαίνει μέσα και από τη δική μου προσωπικότητα. Δηλαδή, όλοι εμπνεόμαστε και βλέπουμε και αντιγράφουμε πράγματα, αλλά πρέπει να προσθέτεις και τη δική σου πινελιά. Ναι, έτσι το λέω. Όχι copy-paste. Όλο το χαρακτήρα κάποιου και όλη τη συμπεριφορά του, παίρνεις αυτά που σου αρέσουν εσένα και τα εφαρμόζεις. Πάνω σε κομμάτι χαρακτήρα. Ή και πρακτικές δουλειάς. Ναι. Αυτό το δούλεψε, το έκανα σωστά στη δουλειά, μπορώ να το κάνω κι εγώ. Και μου ταιριάζει και εμένα, μου ταιριάζει. Οπότε ξεκινάω και αρχίζω βίντεο. Στείλω διαφημιστικές καμπάνιες με βίντεο το 2015-2016 και παιδιά πάνε τάπα. Γίνεται χαμός. Δεν μπορείτε να καταλάβετε τώρα τι κλεισίματα έχω. Με πολύ χαμηλό ad spend. Έχω τρελά κλεισίματα, μια τοπική επιχείρηση, υπηρεσία καθαρισμού στην Τριανδρία Θεσσαλονίκης. Καλύπτω βέβαια και Θεσσαλονίκη και Χαλκιδική. Όλα τα σπίτια θέλανε καθαρισμό. Όλα τα σπίτια θέλανε καθαρισμό. Και ήταν και σαν υπηρεσία, ενώ υπήρχε κάποιος ανταγωνισμός, αλλά ήταν παλαιολιθικός, να το πω, στον τρόπο που λειτουργούσε και εξυπηρετούσε τα operation. Ξαφνικά καταλήγω εγώ να αρχίζω να παίρνω αμάξια, να αναβαθμίζω τον εξοπλισμό μου, υπαλλήλους. Να παίρνω υπαλλήλους, πολλή δουλειά όμως προσωπική. Δηλαδή,
δουλειά, ρε παιδί μου. Να ασχολούμαι και με το marketing της εταιρείας, να ασχολούμαι και με τους καθαρισμούς. Είμαι και εγώ αυτός που καθαρίζω σαλόνια. Έχω καθαρίσει κυριολεκτικά, τι να σου πω. Έχω υπολογίσει ότι έχω καθαρίσει πάνω από 1.500 σαλόνια. Και το να καθαρίσει ένα σαλόνι δεν είναι απλή τέτοιο. Με έχει μείνει εδώ πρόβλημα στον νόμο ή να καθαρίσει τα στρώματα. Εξελισσόταν όλο αυτό, έκανα και ταπειθοκαθαριστήριο. Αγόρασα εξοπλισμό βαρύ για να καθαρίζουμε χαλιά. Οπότε μπήκε και νέο τμήμα μέσα στην εταιρεία για να καθαρίζουμε χαλιά. Άνοιξε και νέο τμήμα για να καθαρίζουμε σπίτια μετά από ανακαινήσεις. Ναι. Και άνοιξε και νέο τμήμα στην εταιρεία για να εξυπηρετούμε B2B. Εταιρείες οι οποίες θέλουν καθαριότητα μία φορά την εβδομάδα, 2 φορές την εβδομάδα. Αυτό. Και φτάσαμε σε ένα σημείο 2019 όπου εγώ έχω ξεκινήσει να δημιουργώ περιεχόμενο έτσι κι αλλιώς για την εταιρεία μου. Μεγάλα βιντεάκια, long form περιεχόμενο για το YouTube. Okay. Όχι πολλά, αλλά ήταν τα πρώτα μου βήματα, ρε παιδί μου. Και γενικότερα είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος πάντα ό,τι βλέπω ότι μου δημιουργεί στρες και με περιορίζει, θέλω να το κάνω για να το ξεπεράσω. Οπότε και έτσι αντιμετώπισα και το κομμάτι της κάμερας και της επικοινωνίας μου, πώς θα επικοινωνήσω το τι θέλω να επικοινωνήσω μπροστά στην κάμερα. Ήθελα να ξεπεράσω τα ταμπού μου, τα κόμπλεξ μου και άρχισα να το κάνω. Επέβαλα στον εαυτό μου ότι πρέπει να γίνει. Πάντως έκανες breakthrough στην αγορά εκεί πέρα, γιατί δεν υπήρχε κανένας ο οποίος να μιλάει γι' αυτό, να διαφημίζει καθαρισμό. Και άμα ήσουν ο πρώτος, είχες μονοπόλιο και σε όλη την αγορά. Είχα μονοπόλιο κυριολεκτικά. Ναι, και είχες όλη την αγορά. Ήταν παρθένο έδαφος. Η αλήθεια αυτή είναι ότι ήταν παρθένο έδαφος και κατά χάρη Θεού πήγαμε πολύ καλά. Όμως έρχεται το 2019, βλέπω τον αγαπητό μας Gary V να λέει μπείτε πενταμπούνια στο TikTok. Λέω ότι είναι το TikTok, το κατεβάζω και ανεβάζω Νοέμβριο του 2019 το πρώτο βίντεο. Ναι. Το οποίο το πρώτο βίντεο ήταν ένα satisfying βίντεο καθαρισμού που ήταν μια κίτρινη πολυθρόνα κατάμαυρη και περνούσε το μηχάνημα, ας πούμε. Έβαλα και έναν ήχο της εποχής, έκανα και ένα slow motion και αυτό έπιασε νομίζω καμιά 100.000. Το πρώτο βίντεο. Το πρώτο βίντεο, οργανικά στο TikTok. Μιλάμε 2019. Και παθαίνω, λέω τώρα 100.000 οργανικά. Εγώ δεν είχα δει το Facebook, ας πούμε, μας έδινε με το ζόρι 10 likes στο post, ας πούμε. Ενώ είχα στο Facebook, είχα φτάσει στην BioClean να έχει 10.000 ακόλουθους τότε. Τώρα μια εταιρεία. Τότε ήταν... Ναι, ήταν τρελό νούμερο, ας πούμε. Αλλά η αναλογία των likes, ας πούμε, που παίρναμε ήταν μηδαμινή. Και βλέπω ξαφνικά το TikTok και λέω, φίλε, εδώ είμαστε. Και αρχίζω και ανεβάζω. Και ξαφνικά αρχίζω και βγαίνω και εγώ στην κάμερα και κάνω και κάτι χαζά trends. Yes, no, κάτι τέτοια. Ήτανε τότε, έπαιζε πολύ αυτό το trend τέλος πάντων. Και άρχισα να δημιουργώ καθημερινά περιεχόμενο. Και δοκίμαζα όλα τα format. Δηλαδή, τι trend δοκίμασα, τι άρχισα να μιλάω και να δίνω tips. Τι έδειχνα μόνο καθαρισμός χαλιού με ωραίο ήχο από πίσω και να είναι ASMR φάση. Και πηγαίνανε όλα πολύ καλά. Οπότε φτάνω 2021 και έχω δημιουργήσει, σαν BioClean Ελλάς ήταν τα κανάλια, έχω φτάσει 40.000 followers. 2019 τέτοιο, αρχίζει 2021, 40.000 followers στο TikTok. Ναι. 2022 αποφασίζω να αλλάξω το BioClean Ελλάς που υπήρχε, να το κάνω personal brand. Το γυρνάω σε Φίβος Μπέλος και ήταν η καλύτερη απόφαση που πήρα ποτέ μου στη ζωή μου. Γιατί από εκεί και πέρα το personal brand άρχισε και μου άνοιξε δρόμους σε πολύ περισσότερα πράγματα. Καταρχήν μπορούσα και να υποστηρίξω διαφημιστικά την BioClean Ελλάς, αλλά μπορούσα πλέον να πάρω και χορηγίες από άλλες εταιρείες, επειδή είχα αρχίσει να δημιουργώ το δικό σου περιεχόμενο. Το δικό μου κοινό. Ναι. Είχα αρχίσει να έχω μεγάλο κοινό. 2023 ανοίγουν τα Reels στην Ελλάδα. Δημιουργώ από το 0 λογαριασμό στο Instagram. Το 2023. Ναι, τα Reels ενεργοποιήθηκαν στην Ελλάδα 2023. Δηλαδή σε 150.000 τώρα Instagram από το 2023, 2 χρόνια. Ναι, θα υπάρχει και μέσα στο course που κάνω τώρα. Πώς μπορείς σε 1,5 χρόνο, γιατί 150.000 τους έφτασα σε 1,5 χρόνο. Δεν τους έφτασα τώρα σε 2 χρόνια που έχουν περάσει από τότε που άνοιξαν τα Reels. Σε 1,5 χρόνο έφτασε 147.000. Είναι 147.000, ναι. Ναι. Είναι ακραίο. Είναι ακραίο, ναι. Εγώ νόμιζα ότι το είχες από παλιά το Instagram και ότι ανέβαζες. Όχι, στο Instagram μου δεν θα δείτε ποστάκια κλασικά με εικόνες. Μόνο Reels. Όχι, το άνοιξα μόνο όταν άνοιξαν τα Reels. Ναι. Δεν είναι, γιατί εγώ έκανα μόνο βίντεο, ρε παιδί μου. Εγώ ήμουν TikTok, ας πούμε. Ακραίο. Ναι, και τα shorts αργότερα ανοίξανε. Δεν υπήρχαν τα shorts.
Το YouTube πιο αργά. Εγώ τον ανάποδο και γενικά, αν και δεν είμαι καταναλωτής περιεχομένου μεγάλος ρε παιδί μου, με τα Reels την άκουσα. Εκεί το 23 όταν ας πούμε ξεκινήσανε τα Reels. Εθισμός. Ναι, αλλά αυτό είχε προϋπάρξει φαντάζομαι το TikTok. Οπότε κάνω την εναλλαγή από BioClean Ελλάς, το ονομάζω το personal brand Φίβος Μπέλος και από τότε και μπορούσε να χτιστεί και η εταιρεία και άρχισα να παίρνω χορηγίες από πολύ μεγάλες εταιρείες. Έχω κάνει συνεργασίες μέχρι τώρα με, όπως σας είπα, έχω σταθερή συνεργασία με το Ariel, έχω συνεργασία με το Πλαίσιο, Swiffer και μεγάλα brands γενικότερα. Επιλέγω μόνο μεγάλα brands κυρίως να δουλεύω. Όχι ότι ακυρώνω μια ωραία και σοβαρή πρόταση που θα έρθει. Αλλά έχω ακυρώσει και πολλές προτάσεις. Okay. Και ουσιαστικά πότε πήρες την απόφαση ότι θα αρχίσω αυτό το content που κάνω, επειδή πάει καλά για μένα, να το κάνω για άλλους. Δηλαδή θα ανοίξω marketing agency. Το ένα έφερε το άλλο στην ουσία. Πέρα ότι είχα αποκτήσει πολύ μεγάλη εμπειρία από το δικό μου brand, διαχειρίστηκα και το brand του αδερφού μου, του μυστικού γραφείου. Και είχαμε πολύ σύντομα και εκεί πολύ μεγάλη επιτυχία. Μετά μου έγινε μία σύσταση και ανέλαβα έναν γυναικολόγο. Για κάποιο λόγο και εγώ, ξέρεις, επειδή είχα από μικρός όλο αυτό το πνεύμα του διαρκώς να δοκιμάζω και να κάνω πράγματα, ανέλαβα και τον γυναικολόγο, τον έκανα και αυτό ένα viral. Βαρούσε κάτι τρελά νούμερα. Δηλαδή στο λέγανε χωρίς να έχεις agency δηλαδή. Ναι, όχι, ξεκίνησα χωρίς να έχω τέτοιο. Είχα ανοίξει απλά έναν CAV για να είμαι καλυμμένος νομικά, αφού είχα ήδη εταιρεία ατομική, ρε παιδί μου. Ένα κωδικό δραστηριότητας για να μην έχω κανένα πρόβλημα. Και συνεχίζοντας, το ένα έφερε το άλλο κυριολεκτικά. Μου έγινε μετά μια σύσταση και αναλάβαμε την Φούγγι. Εκεί είχα πάρει ήδη τον πρώτο μου βιντεογράφο, editor. Οπότε άρχισα να συνειδητοποιώ ότι κάτσε εδώ πέρα κάτι πάει καλά και πρέπει να το δούμε σοβαρά. Βλέπω δηλαδή προοπτικές και επίσης ξέχασα να σας πω ότι κάτι που μου έλεγε και η πρώην σύζυγός μου πάντα, που έχουμε πολύ καλές σχέσεις, είναι ότι επειδή με έβλεπε ότι είχα πάθος με το marketing. Περνούσα κυριολεκτικά, δηλαδή μπορεί να δούλευα όλη μέρα χειρονακτικά, αλλά το βράδυ όταν γυρνούσα στο σπίτι, εγώ έβλεπα long form περιεχόμενο του Gary V. Μελετούσα βιβλία, διάβαζα πώς μπορώ να βελτιώσω τις πωλήσεις, πώς μπορώ να βελτιώσω το ένα, πώς μπορώ να βελτιώσω το άλλο. Οπότε το χόμπι μου ήταν πάντα να ψάχνουμε γύρω από το marketing και τις πωλήσεις. Και πάντα μου έλεγε γιατί δεν ανοίξεις ένα agency. Δηλαδή μου το έλεγε σε περιόδους, μου το είπε το 18, μου το είπε το 19, γιατί με έβλεπε. Σου έδωσε την ιδέα, ναι. Το ήθελα κι εγώ. Το ήθελες κι εσύ, αλλά... Το ήθελα κι εγώ, αλλά επειδή, ξέρεις, όταν στείνεις και αναπτύσσεις μια business, είσαι ήδη στο να την αναπτύξεις κι άλλο και έχει κι άλλο και έχει κι άλλο και είσαι και λίγο εγκλωβισμένος μέσα στην καθημερινότητά σου, με υποχρεώσεις και οτιδήποτε, δεν έχεις καθαρό μυαλό και άμα δεν σου δοθεί και το ερέθισμα, δεν το τολμάς. Ναι. Εμένα μου δόθηκε το ερέθισμα μετά από την έλευση του TikTok. Και επειδή πήρα την πρώτη εμπειρία σε ένα άλλο brand πάνω στο κομμάτι, στο αδερφό μου, στο μυστικό γραφείο, έτσι και το ένα έφερε το άλλο. Οπότε κατέληξα πλέον, παιδιά, να κάνω τη δουλειά των ονείρων μου, που κυριολεκτικά η δημιουργία περιεχομένου είναι κάτι το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ. Ούτως ή άλλως, δηλαδή και το personal brand μου μπορεί να έχει tips καθαριότητας και να το λέει κάτι. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Έχει πάρα πολλά κομμάτια μέσα τα οποία για να είναι επιτυχημένο κάτι τέτοιο πρέπει να συνδυάσει πολλά skills διαφορετικά. Δηλαδή σε επίπεδο σεναρίου, στρατηγικής, επικοινωνίας με εταιρείες, το να κρατάς διαρκώς τον θεατή σου και να σε υποστηρίζει σε όλο αυτό που κάνεις. Αλλά μου αρέσει πάρα πολύ πλέον και η F-Media, η εταιρεία που έχω στήσει πλέον. Στην F-Media, γιατί πλέον έχω καταλήξει να έχω μόνο την F-Media. Πλέον την BioClean Ελλάς την έχει πάρει η πρώην σύζυγός μου, που έχουμε, όπως είπα, πολύ καλή σχέση. Και την τρέχει μια χαρά όπως πρέπει να την τρέξει. Τη στηρίζω κι εγώ όπως μπορώ να τη στηρίξω. Αλλά έχω δώσει όλο μου το είναι στην F-Media και στην ανάπτυξή της και στη καθημερινή βελτίωση των υπηρεσιών της. Θεωρείς ότι έπαιξε ρόλο το ότι επειδή ήσουν από τους πρώτους που το ξεκίνησαν αυτό, τώρα, επειδή έχουν βγει και άλλοι ανταγωνιστές, ότι έχεις το πλεονέκτημα του να ήσουν ο πρώτος, οπότε... Στο παραθένο έδαφος. Μιλάμε για την F-Media. Για την F-Media, ναι. Ωραία. Θεωρώ ότι δεν παίζει ρόλο πότε ποιος ξεκίνησε πρώτος. Γιατί πριν από μένα έχουν ξεκινήσει και άλλοι πρώτοι και τους έχω περάσει. Ναι. Σε επίπεδο υπηρεσιών, σε επίπεδο πελατών, σε επίπεδο κοστολόγησης. Αυτή τη στιγμή, ας πούμε, η F-Media θεωρείται από τις πιο ακριβές εταιρείες στην Ελλάδα. Οι υπηρεσίες που προσφέρουμε είναι οι πιο υψηλές. Ναι. Δεν είναι τυχαίο αυτό. Είναι γιατί οι πελάτες βλέπουν τα αποτελέσματα που φέρνουμε και έχουμε φέρει
σε πάνω από 100 διαφορετικά brands. Έχουμε χτίσει ένα πελατολόγιο πολύ ισχυρό. Οπότε μας εμπιστεύονται γιατί ξέρουν με ποιους έχουν να κάνουν. Νομίζω ένα από τα βασικότερα πλεονεκτήματα που είχε η F-Media είναι πρώτον ότι εγώ ο ίδιος ήμουν content creator και ήμουν παύλα επιχειρηματίας. Ήξερα και ξέρω να μιλάω στην γλώσσα ενός επιχειρηματία. Θεωρώ ότι παίζει και ένα ρόλο το ηλικιακό κομμάτι, γιατί καλός ή κακός ένας επιχειρηματίας άλλο να έχει απέναντί του έναν ο οποίος είναι 40 χρονών και μπορεί να τον εμπνεύσει εμπιστοσύνη και να καταλάβει παράλληλα ότι ο τύπος είναι και έχει full αντίληψη πάνω στο κομμάτι του social και του content. Και άλλο να είναι ένας 20χρονος, ας πούμε, απέναντί του 25χρονος, ο οποίος έχει και όλη την τρέλα της νιώτης, ας πούμε, έτσι. Και δεν το λέω επιτιμητικά. Το λέω απλά συγκριτικά αυτό που βλέπω στατιστικά. Βλέπω ότι οι επιχειρηματίες νιώθουν μια ασφάλεια μαζί μου. Θεωρώ δηλαδή το κομμάτι του creation παίζει πολύ μεγάλο ρόλο, ότι ήμουν εγώ ο ίδιος creator. Θεωρώ ότι έχουμε πολύ δυνατά case studies και αυτό που θέλω να παροτρύνω σε όποιον θέλει να ξεκινήσει ή έχει ξεκινήσει αυτή τη δουλειά, ας στήσει και επενδύσει πάνω σε 2-3 βασικά project. Να δώσει λίγο χρόνο στον εαυτό του, να κάνει κάποια project case studies δυνατά. Οπότε μέσα από αυτά, ένα-δύο πελάτες, να τα δώσει λίγο αγάπη παραπάνω. Εγώ προτείνω να δώσεις αγάπη ισόποσα σε όλους τους πελάτες σου, αλλά ρε παιδί μου είναι κάποια project που σε βοηθάνε και από μόνα τους μερικές φορές. Είναι να τρέξουν έτσι κι αλλιώς, ας πούμε. Αν κάνεις καλή στρατηγική. Είναι και αυτό ένα κομμάτι της δουλειάς που πρέπει να μπορείς να έχεις την διάκριση ποιους να επιλέξεις, τι να πεις, έτσι ώστε να έχεις το βέλτιστο αποτέλεσμα. Οπότε αυτή είναι η συμβουλή μου για κάποιον που θέλει να μπλέξει με το κομμάτι αυτό και να κάνει μια δική του εταιρεία, να δημιουργήσει κάποια καλά case studies και μετά αυτά από μόνο τους θα αρχίσουν να αυγατίζουν. Εγώ δηλαδή δεν έχω βάλει ούτε ευρώ σε διαφημίσεις. Δεν έχω κάνει πώληση ποτέ στην εφημερίδα. Στο Instagram. Μπορείς να κοιτάξεις την κάμερα και έχω βάλει μόνο στο TikTok για να προωθήσω σε επίπεδο engagement κάποια βίντεο. Δεν έχεις κάνει paid ads. Όχι. Για επιχειρήσεις που. Όχι ποτέ. Όλα οργανικά. Ναι. Είχαμε κάνει, για να είμαι ειλικρινής, είχαμε κάνει για 2 μέρες και πήρα τον συνεργάτη μου, ο οποίος τις είχε στήσει και του λέω κατέβασέ τις, γιατί μας ήρθαν γύρω στα 50 leads. 50 leads, κυριολεκτικά δεν μπορούσαμε να. Δεν γινότανε. Οπότε του λέω κατέβασέ το και με έβρισε κιόλας. Είναι φίλος. Πώς το εξηγείς τώρα όλο αυτό? Σφάζονται με τις διαφημίσεις, ξέρεις τι γίνεται. Ο ένας πληρώνει αυτό που πληρώνει να πληρώνει. Όποιος δεν στείνει το personal brand του πλέον, σε λίγα χρόνια θα είναι πεθαμένος σαν επιχειρηματίας. Μιλάω για επιχειρηματικά. Για το πρόσωπο. Πρέπει να χτίσουμε το personal brand. Πρέπει να αφήσουμε ταμπού και περιορισμούς και να καταλάβουμε την αξία του να χτίζουμε personal brand. Το personal brand μπορεί να σου χτίσει αύριο μεθαύριο και να σου ανοίξει δρόμους για να κάνεις απίστευτα πράγματα. Δηλαδή, εγώ ήμουνα, βλέπετε, ένας καθαριστής, όμως κατάφερα μέσα από το μεγάλο κοινό που με έχει εμπιστευτεί, που απέκτησα, να μπορώ να κάνω μια εταιρεία marketing. Και σήμερα να είναι η top, από τις top στην Ελλάδα. Έτσι. Δεν ήταν απαραίτητο, δεν σημαίνει ότι επειδή είχα personal brand θα γινόταν και η F-Media αυτό που έγινε. Υπήρχε πολύ προσωπική εργασία και επαγγελματισμός για να μπορούμε να υποστηρίζουμε και να αναπτυσσόμαστε διαρκώς. Αλλά όποιος δεν χτίζει σήμερα το personal brand, κυριολεκτικά δεν μπορώ να καταλάβω γιατί θέλει να λέγεται επιχειρηματίας. Το λέω λίγο σκληρά, περισσότερο για να εμπνεύσω και να δώσω κίνητρο για να μπορέσει κάποιος να αντιληφθεί, γιατί πλέον πρέπει να ανοίξει την κάμερα και να του φύγουν όλα τα κόμπλεξ και περιορισμοί. Και να αρχίσει να κάνει ό,τι πιο cringe μπορεί να φανταστεί. Άμα πας και δεις τα βίντεο όμως με το 2017, ήμουνα σαν να ήμουν χαζός. Τελείως. Βλέπω τον εαυτό μου και το βρίζω. Ναι. Δηλαδή λέω, δεν μπορούσα να μιλήσω. Τα απορρίπτεις δηλαδή όλα, Τι είναι? τα τότε βίντεο. Τα απορρίπτω. Φίλε, είναι παρακαταθήκη, είναι περιουσιακό στοιχείο. Να κοιτάς και να κριτζάρεις όμως δηλώνει Το και legacy. μεγάλη εξέλιξη εννοείται και είναι και φυσιολογικό. Καλά, κοίταξε, ακόμα και σήμερα που κάνω βίντεο, δηλαδή και το podcast αυτό που θα δω, θα γκριτζάρω με τον εαυτό μου. Αλλά φίλε, δεν σταματάει νομίζω ποτέ. Δεν σταματάμε ποτέ να μην είμαστε ικανοποιημένοι με τον εαυτό μας. Διαρκώς βρίσκουμε κάτι, δεν μου αρέσει η φωνή μου. Το κλασικό που όλοι όταν ακούν τη φωνή τους σε βίντεο, ας πούμε, γκριτζάρουν τη φωνή τους. Πώς στήθηκα εκεί, η κοιλιά μου φαίνεται, τα μαλλιά μου πετάνε. Πάντα κάτι θα βρεις. Το θέμα είναι μην όλες αυτές οι μικρές φωνές που έρχονται και σε περιορίζουν στην ουσία από την εξέλιξή σου, να μάθεις να τις βάζεις στην άκρη, να τις παραμερίσεις και να τις νικάς, να τις υπερνικάς. Για μένα αυτό είναι το καθημερινό. Δηλαδή κάτι μικρό που μπορείς να κάνεις κάθε μέρα που θα σε πάει ένα βήμα παραπάνω. Δεν χρειάζεται να τα κάνεις όλα τεράστια. Μη συγκρίνεις με τον Φίβο, ο οποίος κάνει 8 χρόνια βίντεο, ας πούμε.
Που ακόμα και τώρα δεν είμαι κάποιος wow, όλο λάθη κάνω, όλο πατάτες κάνω. Αλλά η διαφορά ποια είναι με το Φίβος και αυτό που θέλω να, άμα μπορώ να το περάσω σε κάποιον, ότι φίλε δεν έχει σταματήσει. Δεν έχει σταματήσει να κάνει περιεχόμενο. Δηλαδή κυριολεκτικά για μένα έχω κάνει, τι να σου πω, χιλιάδες βίντεο να πω. Για τους συνολικά καλά, για το σύνολο του περιεχομένου που έχουμε κάνει σε όλα τα brands που έχουμε διαχειριστεί, είναι τρελό το νούμερο. Αλλά στο personal brand δεν έχω σταματήσει μέρα να ασχολούμαι. Ψέματα, έχω σταματήσει. Έχω σταματήσει τον τελευταίο χρόνο. Άρα είναι η συνέπεια αυτό το κλειδί, ρε παιδί μου. Το κλειδί της επιτυχίας, παιδιά, Consistency. όπως σε όλα τα πράγματα, είναι η συνέπεια. Όσο και να ακούγεται, όσο κοινότυπο και να ακούγεται, δεν υπάρχει περίπτωση κάποιος να έρθει να μου πει ότι τώρα ρε εσύ, να έρθει, να του δώσω εγώ μια στρατηγική. Έχουμε κάποιες περιπτώσεις τέτοιες που κάναμε coaching και να δώσω μια στρατηγική και να είναι ταγμένος, που είναι πολύ εύκολο, άμα δηλαδή σου δείξουμε και τους τρόπους πώς μπορείς να το αυτοματοποιήσεις, να δημιουργείς περιεχόμενο, βγάζεις 10 reels, 10 βίντεο στο γύρισμα, κάνεις 3 γυρίσματα το μήνα και έχεις 30 βίντεο το μήνα. 30 βίντεο το μήνα, με σωστή στρατηγική, σωστή έρευνα ανταγωνισμού, παρακολούθηση του τι θέλει το κοινό από σένα και καθημερινή βελτίωση από reel σε reel σε επίπεδο λίγο καλύτερο φωτισμό, λίγο τέτοιο, δεν θέλει πολλά πράγματα, πολύ απλά είναι. Σε 6 μήνες δεν θα έχεις ιδέα που θα βρίσκεσαι. Σε 2 χρόνια δε είναι ασύλληπτο το που μπορείς να βρίσκεσαι. Τι επαγγελματικές ευκαιρίες μπορούν να έχουν ανοίξει, πόσο διαφορετικά, πόσο θα σου έρχονται δουλειές, ανοίγουν οι πόρτες, το ότι είσαι αναγνωρίσιμος σου κάνει τη ζωή σου λίγο πιο εύκολη επιχειρηματικά. Δεν θέλει να το δεις χαλαρά όμως. Δηλαδή, κυριολεκτικά τώρα, άμα ήμουν και είχα το μυαλό που έχω τώρα, και εσύ όσο πιο μικρότερος είσαι, τόσο πιο όριμος γίνεσαι νεότερος. Θεωρώ, γιατί ο όγκος των πληροφοριών που διαχειρίζεστε είναι πολύ διαφορετικός από αυτό που διαχειριζόμουν εγώ μικρότερος. Οπότε οριμάζει και με στώνει λίγο καλύτερα, θεωρώ, το μυαλό. Όποιος κάνει all in και πήρε, φίλε, εγώ τα αφήνω όλα τώρα. Όχι τα αφήνω όλα, κάνω τη δουλειά μου, αλλά υπόσχομαι στον εαυτό μου ότι θα αφιερώνω 1 ώρα την ημέρα για το επόμενο εξάμηνο μόνο στη δημιουργία περιεχομένου, να βελτιωθώ σε αυτό το κομμάτι. Είναι ασύλληπτο πού θα βρίσκεσαι. Δεν υπάρχει αυτή για μένα πλέον δικαιολογία επιχείρηση. Να έχεις επιχείρηση, να είσαι επιχειρηματίας, είτε να προσφέρεις υπηρεσίες, είτε να προσφέρεις προϊόντα και να μην δημιουργείς περιεχόμενο στα social. Ο ανταγωνισμός έχει φάει λάχανο και δεν το έχεις πάρει χαμπάρι. Εδώ είμαστε 3 νεότεροι που κάνουμε την υπηρεσία μας και είμαστε στα πρώτα μας βήματα και αντίστοιχα για το κοινό που μας βλέπει είναι αυτό το πλέγμα, να ξέρεις. Εδώ το νης είναι αυτό. Βήμα 1, βήμα 2, βήμα 3, ερώτηση. Εγώ ας πούμε κάνω sales, να παρατήσω το οργανικό, το από κοντά, το τηλέφωνο ή απλά μία ώρα τη μέρα για αρχή. 1 με 2 ώρες την ημέρα. Εγώ αφιέρωνα 3 ώρες την ημέρα. Γιατί στις 3 ώρες μέσα βάζω την εκπαίδευσή μου, ότι κάθομαι και κοιτάω αγοράζω ένα course, ας πούμε, και θα βγάλω ένα course σε λίγο καιρό, οπότε μπορείτε να το πάρετε. Σούπερ. Ναι, τέλος Απριλίου βγαίνει και θα είναι από το Α μέχρι το Ω πώς να στήσεις μόνος σου και να γίνεις επιτυχημένος στα social media. Θα μαθαίνουμε τα πάντα. Θα έχει μέσα και κεφάλαιο ψυχολογίας, έχει προσωπικά ανάλυση διάφορων brands, το οποίο έχουμε δουλέψει, πώς τα κινηθήκαμε στρατηγικά και γιατί πέτυχαν, το πώς να γράψεις σενάριο, το τι σημαίνει hook, το πώς να κάνεις το γύρισμα με το κινητό σου μόνο, πώς να χρησιμοποιείς το φως και τα συναφή. Θα είναι ένα πλήρες course, το οποίο πραγματικά θα δώσουμε αξία και όχι μπαρούφες για να πάρουμε λεφτά. Γιατί θέλουμε να το βλέπουμε και αυτό σαν επιχείρηση και θέλουμε το προϊόν να είναι top. Έτσι. Τώρα για να γυρίσω. Πώς? Με το καλό Thank you. Τώρα για να γυρίσω σε αυτό που μου είπες, εγώ αφιέρωνα τουλάχιστον 3 ώρες κάθε μέρα. Γιατί σου είπα, μελετούσα course, έβλεπα βίντεο στο YouTube. Όλο το feed μου ήταν ανάλογο του περιεχομένου που έβλεπα. Ο αλγόριθμος δηλαδή μου πετούσε διαρκώς για marketing και πωλήσεις και how to make your video better. Οπότε μία μισή ώρα την αφιέρωνα στα γυρίσματα, μέσα στο σπίτι μου, μόνος μου, έστεινα την κάμερα. Δηλαδή το door to door. Υπομονή. Οι υπόλοιπες δουλειές όμως που είχες σαν πάροχος υπηρεσιών πήγαν πίσω ή απλά συμπυκνώθηκε όλο? Καθόλου δεν πήγαν πίσω, αναπτύχθηκαν κιόλας. Γιατί ήμουνα σε μια φάση, και δεν έχω βγει από αυτή τη φάση βασικά, είμαι σε μια φάση διαρκώς του να θέλω να δημιουργήσω κάτι. Και γενικά είμαι άνθρωπος ο οποίος γι' αυτό και τόσο εύκολα, αν παρατήρησες, αλλάζω κλάδους, αλλάζω
δεν έχω πρόβλημα, δεν δένομαι καταρχήν συναισθηματικά με ένα project ή με μια επιχείρηση. Γιατί το είχα δει από τον πατέρα μου που ίσως ήταν πολύ δεμένος με τις επιχειρήσεις του και είπα στον εαυτό μου ότι μαλάκα δεν γίνεται αυτό το πράγμα, δεν στέκει. Οπότε εγώ δεν δένομαι με κάτι και την Ευμίδια, άμα χρειαστεί αύριο την πουλάω, άμα μου τη γυρίσει και θα με δείτε να κάνω κάτι άλλο τελείως άσχετο. Μου αρέσει γιατί καταρχήν μου αρέσει το κομμάτι του ταξιδιού, ρε φίλε. Είναι εμπειρίες αυτό όλο το πράγμα. Δηλαδή, εγώ τώρα στα 42 μου είναι λίγο οξύμορο γιατί κάποιο θα μπορούσε να πει, ρε παιδί μου, ότι ηλικιακά δεν μπορεί να έχει το mindset, την αντιληπτική ικανότητα που χρειάζεται για το TikTok, ας πούμε. Φίλε, εγώ καταναλώνω περιεχόμενο του TikTok δεκαπλάσιο από όσο καταναλώνετε όλοι σας και δεν το καταναλώνω απλά σαν θεατής. Το καταναλώνω διαρκώς τα τελευταία χρόνια από την πλευρά του marketer. Διαβάζω σχόλια, βλέπω το βίντεο και αναλύω από κάτω τα σχόλια και βλέπω πώς αλληλεπιδράει ο κόσμος. Το μελετάω σε βάθος. Δεν το αφήνω απλά έτσι, σκρολάρω και γεια σας. Επίσης, βλέπω διαρκώς στατιστικά και βλέπω διαρκώς στατιστικά από πολύ διαφορετικά brands, πολύ διαφορετικούς κλάδους και τα metrics που έχουμε σε μια εταιρεία είναι απίστευτα. Αυτή τη στιγμή κυριολεκτικά είναι ελάχιστοι αυτοί που τα έχουν στην Ελλάδα. Αυτά τα νούμερα από πίσω, ρε παιδί μου, να ξέρεις τι παίζει. Επίσης, στη μένα επίτηδες διαρκώς το feed μου για να μπορέσω να έχω την αντίληψη που έχει ένα 18χρονο ή ένα 16χρονο. Γιατί ξέρεις, ακόμα και επικοινωνιακά αυτές οι ηλικίες έχουν το δικό τους τρόπο. Είναι άλλος κόσμος. Εγώ για να μπορέσω να είμαι διαρκώς μέσα στο πνεύμα τους και να καταλαβαίνω γιατί πάνε viral κάποια συγκεκριμένα βίντεο, ας πούμε, αυτής της γενιάς, πρέπει να παρακολουθώ και το content αυτής της γενιάς. Που εντάξει, είναι δύσκολο αυτό το πράγμα, αλλά απ' την άλλη είναι πολύ ευχάριστο. Γιατί καταρχήν με κρατάει εμένα διαρκώς σε μια εγρήγορση νοητική και μπορώ να είμαι πάντα αποτελεσματικός στη δουλειά μου. Δεν είναι καθόλου εύκολη η δουλειά μας. Μπορεί κυριολεκτικά, εγώ έστησα μια μπίζνα και τώρα γύρισα ένα βίντεο τελευταία και είπα με το 13 Pro Max, το πήρα το 2021 και αυτά τα μικρόφωνα κατάφερα να έχω ετησίως 200.000 ευρώ τζίρο. Να δημιουργώ έσοδα 200.000 ευρώ το χρόνο. Ναι. Και θέλω να το περάσω αυτό το mindset, ρε παιδί μου. Αλλά δεν είναι τόσο απλοποιημένο σίγουρα όσο ακούγεται. Αλλά κυριολεκτικά το 16 Pro Max το πήρα προχθές. Δηλαδή, όλη αυτή την εταιρεία την έστησα κυριολεκτικά με το 13 Pro Max που το πήρα το 2021. Όταν βγήκε. Δεν είχες δηλαδή άτομα μετά να σε βοηθήσουν στη δουλειά? Ναι, στην πορεία άρχισα να παίρνω. Τώρα έχουμε 7 in-house και καμιά 5 εξωτερικούς συνεργάτες. Ναι, okay. Θεωρείς ότι υπάρχει αντικειμενικά συνταγή που πηγαίνει ένα βίντεο viral και έχεις αυτά τα metrics? Ναι, γενικά υπάρχει συνταγή. Υπάρχει μια δομή γενικότερα, αλλά πάντα υπάρχουν και οι εκπλήξεις. Okay. Έτσι, οι εκπλήξεις ποιες είναι? Είναι αυτό που σας είπα νωρίτερα. Ότι εσύ μπορεί να δεις ένα βίντεο και να πεις αυτό γιατί πήγε viral, τι φλακία είναι. Εκεί όμως είναι που πρέπει να κάτσεις να αναλύσεις γιατί πήγε viral. Σε ποιο ηλικιακό κοινό απευθυνόταν, ποιο target group ήταν που το έκανε viral να πάει. Υπάρχει όμως η συνταγή. Σίγουρα. Δηλαδή, hook και... το κλασικό που λένε όλοι και λέμε οι περισσότεροι είναι τα 3 πρώτα δευτερόλεπτα. Είτε είναι ελεκτικό hook, ας πούμε, τι θα πεις ελεκτικά, έτσι. Είτε είναι οπτικό hook. Πολλοί ξεχνάνε το οπτικό hook. Που επίσης, δηλαδή, άμα έχετε παρατηρήσει, πολλοί, ρε παιδί μου, ξεκινάνε τα βίντεο τους και εκείνη την ώρα μαγειρεύουν ή εκείνη την ώρα καθαρίζουν. Έχουν μια κίνηση. Αυτό είναι οπτικό hook. Εγκλωβίζει το μάτι του θεατή. Συνδυαστικά με ένα λεκτικό hook, δυναμώνει πάρα πολύ την εισαγωγή του βίντεο. Οπότε αυξάνει τις πιθανότητες για να πάει καλά. Στο main body, ας πούμε, πρέπει να είναι δομημένο σωστά σεναριακά, έτσι ώστε είτε να ψυχαγωγήσει είτε να δίνεις αξία σε αυτόν που σας βλέπει. Ποτέ δεν σκεφτόμαστε μέσα από το δικό μας τρόπο, δεν αντιμετωπίζουμε τα social εγωιστικά. Δηλαδή, δεν λέμε ποτέ τι θα ήθελα εγώ να δω ή με αυτόν γκριτζάρω ή οτιδήποτε. Πάντα πρέπει να σκεφτόμαστε τι υπηρετεί το θεατή. Γιατί μπαίνει ο θεατής μέσα στα social media, εσείς γιατί μπαίνετε? Μπαίνετε για να ψυχαγωγηθείτε, παιδιά. Ναι. Δηλαδή, περισσότερο θα κάτσετε να δείτε κωμικά βιντεάκια και κάποιος που έφερε μια τούμπα ή ένα σκυλάκι ή ένα γατάκι. Και ερχόμαστε εμείς τώρα, σαν marketeers, και έχουμε να ανταγωνιστούμε τα σκυλάκια και τα γατάκια, τα οποία παίρνουν εκατομμύρια views. Αυτοί είναι οι ανταγωνιστές μας. Ναι. Και τα κωμικά βίντεο. Πώς έπεσε κάποιος με τη μηχανή και έκανε μια κουλουτούμπα και τέτοια βίντεο έχουμε να ανταγωνιστούμε. Τρελός ο ανταγωνισμός, δηλαδή υψηλό. Οπότε το περιεχόμενό μας πρέπει να είναι στρατηγικά στοχευμένο. Πρέπει να είναι δουλεμένο. Πρέπει να, μερικές φορές χρειάζεται να παίξουμε λίγο με την ψυχολογία του κόσμου. Να ιντριγκάρουμε. Να είμαστε λίγο
μην πηγαίνουμε safe συνεχώς, να δοκιμάζουμε και καινούργια formats. Άρα για να μην είναι Να προκαλούμε λιγάκι. Σωστά. Έτσι. Όχι και να προσπαθούμε να βάζουμε και την προσωπικότητά μας πάρα πολύ μέσα σε αυτό. Αυτό στην αρχή είναι. Εγώ προτείνω στην αρχή για να το απλοποιήσεις στο μυαλό όλων, κάνε αντιγραφή. Ξεκολλιάσου να κάνεις αντιγραφή. Συγγνώμη που το λέω. Παρθενογέννηση δεν υπάρχει και το λέω καθαρά για να βοηθήσω κάποιον ο οποίος είναι μπλοκαρισμένος και θεωρεί ότι δεν μπορώ να κάνω βίντεο. Δες ένα βίντεο του ανταγωνιστή σου και πάνε κάνει το ίδιο. Δεν θα βγει το ίδιο. Ποτέ δεν θα βγει το ίδιο. Θα βγει μέσα από τη δική σου προσωπικότητα. Πάρε εμπνεύσου, ρε παιδί μου, από ένα καλό viral βίντεο του ανταγωνιστή σου και ξεκίνα να κάνεις. Θα δεις όσο κάνεις και δοκιμάζεις, κάθε φορά θα βελτιώνεσαι, κάθε φορά θα είσαι καλύτερο στην κάμερα και κάθε φορά θα αρχίσουν καινούργιες ιδέες να γεννιούνται. Το μυαλό, ξέρεις, είναι απίστευτο. Μπαίνει μόνο του σε διαδικασίες όταν του δώσεις κάποια δεδομένα και αρχίσει και γεννάει ιδέες. Άρα ένας καλός marketer πρέπει να φεύγει από το τι γουστάρω εγώ και πάμε πάντα στη βαθύτερη ψυχολογία και πίσω στον κόσμο. Εσύ πώς το κατάφερες αυτό, ήρθε με τα χρόνια, με την προσωπικότητα? Εγώ ήρθε με τα χρόνια και σου είπα ότι πάντα δεν έβλεπα απλά ένα βίντεο, πάντα διάβαζα σχόλια. Και εξέταζες. Και αυτό το έβλεπα και πάλι και αυτό το πήρα από τον Gary V, ο οποίος εφαρμόζει το ίδιο σύστημα από πολύ παλιά. Από τότε που πουλούσε κρασιά στην κάβα του πατέρα του. Ναι. Ακριβώς. Και από τον Gary V επίσης πήρα και το κομμάτι της εξυπηρέτησης πελατών. Που σηκώθηκε και πήγε ένα κρασί σε μία πελάτησα μόνος του για να μην μείνει παραπονεμένη, που δεν υπήρχε κανένας λόγος να το κάνει. Έτσι. Αλλά δείχνει ένα mentality. Δείχνει πόσο σημαντικό είναι, ρε παιδί μου, και πόσο σέβεσαι τους πελάτες, πόσο τους αντιμετωπίζεις. Είναι ένα συνολικό mentality όλο αυτό, επιχειρηματία. Παρακολουθείς διαρκώς τι θέλει το κοινό σου. Παρακολουθείς διαρκώς τι θέλουν οι πελάτες σου. Προσέχεις διαρκώς και θέλεις να παρέχεις καλύτερες υπηρεσίες. Κάθε μέρα δηλαδή χτίζουμε και εμείς μες στην F-Media. Όταν ξεκινήσαμε δεν είχαν καμία σχέση οι διαδικασίες που έχουμε τώρα με τις διαδικασίες που έχουμε τότε. Κυριολεκτικά κάθε μήνα προσθέτουμε κάποιες διαδικασίες έξτρα και προσπαθούμε να βελτιώνουμε διαρκώς ό,τι δίνουμε στον πελάτη μας. Να τον κάνουμε να νιώθει όλο και πιο ευχαριστημένος, όλο και πιο μεγαλύτερη εμπιστοσύνη με την εταιρεία που δουλεύει. Και ξέρετε τι. Μερικές φορές δεν δουλεύουν, δεν πάνε καλά κάποιοι λογαριασμοί. Και αυτό θα το αντιμετωπίσουν όσοι είναι σε αυτόν τον κλάδο. Και εγώ το λέω και δεν το παίζω. Άμα δείτε, ας πούμε, η F-Media δεν κοινοποιεί επιτυχίες. Έχουμε διαρκώς άπειρα βίντεο τα οποία πάνε viral, δεν καθόμαστε να τα διαφημίσουμε. Έχω απογορεύσει πάνω από μισό χρόνο, 8 μήνες, να δημοσιεύονται. Πιάσαμε 1 εκατομμύριο σε αυτό το βίντεο. Metrics, ναι. Γιατί? Γιατί το θεωρώ υποκριτικό. Γιατί? Γιατί δεν είναι αυτό που πραγματικά χτίζει και κάνει branding μια επιχείρηση. Το να έχω virality είναι εύκολο. Το πώς έχω το virality, εκεί είναι μεγάλη συζήτηση. Γιατί εγώ μπορεί να, αν δεν είμαι σοβαρός επαγγελματίας και θέλω στην ουσία να προωθήσω το δικό μου agency, την F-Media, και δημιουργώ περιεχόμενο μόνο και μόνο για να δημιουργήσω σουσού, δημιουργώ περιεχόμενο μόνο και μόνο για να δημιουργήσω... Πλακίτσα. Όχι κίνηση. Κοίταξε, θα σου το πω, θα το πάρω και ξανά από την αρχή. Όταν διαχειρίζεσαι έναν πελάτη, για μένα είναι πάρα πολύ σημαντική η ευθύνη. Γιατί στην ουσία διαχειρίζεσαι την επένδυση ενός ανθρώπου. Έτσι, και την προβολή του στα social. Οπότε πρέπει να είναι πολύ προσεκτικές οι κινήσεις που θα κάνεις, γιατί μπορεί να καταστρέψεις κυριολεκτικά με ένα λάθος βίντεο να καταστρέψεις μια επιχείρηση. Ναι. Να μείνουν χωρίς δουλειά άνθρωποι. Και έχει συμβεί στην Ελλάδα με άθλιο βίντεο επιχείρηση να χάσει 100.000 ευρώ και να έχουν τεράστιο πρόβλημα. Χάσει πελάτες. Δηλαδή. Να χάσει πελάτες, ναι. Εγώ δηλαδή δεν θα επέτρεπα ποτέ να μπω ούτε καν στο ρίσκο να πλασάρω εγώ τη δική μου εταιρεία, το agency μου, να μπω στη διαδικασία να ξεφτυλίσω τον πελάτη μου και να τον βάζω να κάνει πράγματα που κυριολεκτικά δεν χτίζουν brand σε βάθος χρόνου. Δεν κάνουν branding, ρε παιδί μου, για να εφεληθώ εγώ ίδιος. Αυτό το mindset θέλει πολύ προσοχή. Ποτέ δεν ξεχνάμε ότι διαχειριζόμαστε ανθρώπους οι οποίοι ζουν από αυτό το πράγμα. Και επίσης το marketing και το branding είναι κάτι το οποίο δεν χτίζεται από τη μία μέρα στην άλλη. Τι να το κάνω το virality? Σε long term είναι το παιχνίδι. Έτσι, εγώ γι' αυτό και παροτρύνω και ένα από αυτά που βάζω, και καλώς κακώς που θα το πω, αλλά παροτρύνω πελάτες μου και ανοίγουμε τμήμα που θα είναι και για YouTube και για podcast. Γιατί πρέπει η παρουσία των επιχειρήσεων να είναι όσο περισσότερη σε όλα τα μέσα και να πιάνουμε ό,τι περισσότερο κοινό μπορούμε. Γιατί long term
Αυτές οι εταιρείες θα μείνουν στη συνείδηση του κόσμου. Καμία άλλη. Ωραία. Και οι επιχειρήσεις που δεν πάνε καλά, δηλαδή διαχειρίζει λογαριασμό και δεν πάει καλά, ας πούμε, για ένα διάστημα. Κοίταξε, εγώ είμαι ξεκάθαρος με τους πελάτες. Παιδιά, δεν ήρθατε σε εταιρεία που θα σας πουλήσουμε. Το λέω στην πώληση. Ναι. Τους κοιτάω στα μάτια και τους λέω: εμείς σας εγγυούμαστε ποιοτικό αποτέλεσμα. Βλέπετε ποια είναι τα case studies μας. Βλέπετε τι δουλειές έχουμε κάνει. Εγώ δεν υπόσχομαι σε κανέναν ότι θα τον κάνω viral. Του λέω, γι' αυτό και κάνω οι εξάμηνες μόνο στην εταιρεία. Όσοι έρχονται ή για 6 μήνες ή για χρόνο. Δεν μπορεί να έρθει κάποιος σε μένα δηλαδή για να μου πει: θέλω για 3 μήνες μόνο. Δεν το δέχομαι. Για να υπάρχει μια διάρκεια. Ναι, φυσικά. Ρε φίλε, και να έχω και εγώ μια ρευστότητα σαν επιχειρηματίας. Δηλαδή, αφού μπορώ να το κλείνω στο έτος, ας πούμε, γιατί να το κλείσω λιγότερο. Δεν θέλω, δεν χρειάζομαι, ας πούμε, λιγότερο. Και επίσης, όπως σου είπα, το branding είναι μια διαδικασία που χτίζεται. Δεν μπορώ από μία μέρα στην άλλη. Σωστός. Οπότε θέλει και να με εμπιστευτεί αυτός και εγώ να επενδύσω τον χρόνο μου και την γνώση μου και την εμπειρία μου και τη δυναμική της εταιρείας μας πάνω του. Αυτό και πρέπει να πληρωθεί και πρέπει να περιμένει, να έχει ένα βάθος χρόνου. Ναι. Τα πιο πετυχημένα case studies μας, Πες παιδιά, μας για αυτά. ναι, τα πιο πετυχημένα case studies αυτής της εταιρείας δεν είναι αυτά που κάναμε τα πιο wow βίντεο. Είναι τα brand τα οποία μας εμπιστευτήκαν από day one, υπηρετήσαν τη στρατηγική που τους προτείναμε και είχαν σταθερή παρουσία μηνιαίως με αρκετό αριθμό βίντεο στα social. Ήταν συνεπής δηλαδή. Ήταν συνεπείς. Έχουν αντιληφθεί αυτοί οι άνθρωποι από day one την αξία των social media. Και αυτή τη στιγμή οι εταιρείες τους έχουν εκτοξευτεί. Fungi Pizza and Pasta με εμπιστεύτηκαν είναι τους πρώτους που με εμπιστεύτηκαν, ακούσαν σε όλα, χτίσαμε μια στρατηγική η οποία ήταν πάνω στις περσόνες του Ζάνες και του Αποστόλη. Θέλαμε να δείξουμε και να δημιουργήσουμε ένα bonding του κοινού μαζί τους, γιατί είναι και, ξέρεις, έχουν κάποια χαρακτηριστικά τα οποία αρέσουν στον κόσμο, ρε παιδί μου. Καταρχήν, στην πραγματική ζωή είναι πολύ αγαπημένοι μεταξύ τους, πολύ ευγενικοί μεταξύ τους, είναι βιοπαλαιστές, μεγαλώνουν 2 παιδιά, τρέχουν μια επιχείρηση, οπότε σαν marketer έχεις στοιχεία πάρα πολλά να χρησιμοποιήσεις για να δημιουργήσεις αυτό το connection με το κοινό. Επίσης, βασιστήκαμε στην αρχή πάρα πολύ στο κομμάτι των συνταγών. Τους έβαλα να μην κάνουν μόνο, δεν θα κάτσουμε εδώ να δείχνουμε πίτσες και μακαρονάδες, χεστήκαμε όλη την ώρα να βλέπουμε πίτσες και μακαρονάδες. Θα δείξουμε και άλλες συνταγές. Και αρχίσαν να δείχνουμε συνταγές ό,τι να είναι, φίλε. Τυρόπιτα, πώς να φτιάξουμε τυρόπιτα. Αλήθεια. Ναι, tips, ναι. Κάνατε άλλες συνταγές εκτός. Ναι, ακόμα και όχι σήμερα. εκτός μενού. Εκτός μενού ήταν ή ήταν μέσα. Εκτός μενού. Ναι, τώρα στο τελευταίο γύρισμα κάναμε μια. Ο Αποστόλης είχε πάει στο Άγιο Όρος και είχε ένα βιβλίο ενός γέροντα που μαγείρευε. Και ένα βιβλίο μαγειρικής από το Άγιο Όρος και έκανε μια χορτόσουπα από εκείνο το βιβλίο. Χορτόσουπα από το Άγιο Όρος. Και διαφορετική προσέγγιση. Ναι, μα αυτή η προσέγγιση όμως, αυτό θέλει λίγο να δοκιμάσεις. Και τώρα φαντάζομαι αυτά τα κάναμε. Οι στρατηγικές αυτές ξεκίνησαν το 2023, έτσι. Όχι τώρα που όλοι μιλάνε για τέτοιο. Και 2022 τέλη νομίζω αυτοί ξεκινήσανε. Είναι ένα success story τώρα που παρουσιάζεις. Ναι, γιατί η Fungi τώρα πάει. Η Fungi γίνεται τώρα τέτοιο. Επεκτείνεται σε όλη την Ελλάδα. Έχουν 2 μαγαζιά. Είχαν το μαγαζί της Σταυρούπολης, ανοίξανε μέσα στη διάρκεια της συνεργασίας το δεύτερο κατάστημα και τώρα πάει να γίνει franchise σε όλη την Ελλάδα. Ναι. Φαντάζομαι και μεγάλο το ευχαριστώ στο ότι να βρίσκεις ένα μαγαζί εκεί που τους βρήκες. Που κάνουν την προσπάθεια τους οι άνθρωποι, εννοείται. Εγώ έχω μια τάση να δένω. Έχω μια τάση να δένουμε και φιλικά με τους πελάτες. Τώρα, άμα είσαι 2 χρόνια και περπατάς και όλη αυτή την πορεία τη ζεις μαζί, υπάρχει και ένα δέσιμο διαφορετικό, ρε παιδί. Δηλαδή, πραγματικά ο Αποστόλης και η Ζάνα είναι φίλοι μου πλέον. Δεν είναι αυτό σου είπαμε. πελάτες. Μεγαλώνετε μαζί. Μεγαλώνουμε μαζί. Με αυτούς μεγαλώσαμε, ειδικά με τον Αποστόλη και τη Ζάνα, μεγαλώσαμε μαζί και λογικά. Ποιος είναι ο ιδανικός πελάτης για σένα, παύλα συνεργάτης, τι χαρακτηριστικά ως προς το core values, αξίες και όλο αυτό θέλεις να έχει, ώστε να κάνει και πιο εύκολη τη συνεργασία και να έχει πλάκα, αλλά και αυτό που λες να το σύνολο των πελατών της Εφημίδη αυτή τη στιγμή, ένα που τους χαρακτηρίζει είναι η ηθικότητά τους. Δηλαδή, πραγματικά έχουμε καλούς ανθρώπους, οι οποίοι όμως παράλληλα έχουν αντίληψη των social. Για μένα, αν δεν έχει αντίληψη των social, έχω ακυρώσει και συνεργασία. Μάλιστα. Ναι, όταν δεν ξέρουμε, ας πούμε, τι βασικά πράγματα, δεν ξέρεις εσύ ο ίδιος, δεν έχεις κάνει ένα upload στη ζωή σου, δεν είσαι υποχρεωμένος. Αλλά χρειάζομαι εγώ για να μπορέσει να ρολάρει ένα project. Είναι πολύ σημαντικό ο ιδιοκτήτης, ο επιχειρηματίας ή ο υπεύθυνος της εταιρείας που μιλάω να μπορεί να έχει μια κατανόηση της σημαντικότητας αυτής της επένδυσης. Γιατί το marketing και πιο συγκεκριμένα το digital marketing είναι μια επένδυση που κάνουμε. Δεν είναι, OK, δώσαμε
1.000 ευρώ, 2.000 ευρώ για βιντεάκια στο TikTok. Είναι λάθος mindset αυτό. Αν έχεις αυτό το mindset, πάρε το κόσμο για να το κάνεις και μόνος σου. Και καλά θα κάνεις και θα έχεις Είναι αποτέλεσμα. σχέδιο ανάπτυξης. Σχέδιο ανάπτυξης επιχείρησης αυτό. Ναι, Η επένδυση και στο για μένα marketing. πολύ σημαντικό είναι που είχα ακούσει και παλιότερα και το είχα εφαρμόσει και στην BioClean Ελλάς. Είχα κάνει μια μετατροπή και άρχισα να έχω το marketing της εταιρείας και γενικά αντιλαμβανόμουν την BioClean Ελλάς σαν digital agency. Δεν ήταν εταιρεία καθαρισμού. Έτσι, η Coca-Cola δεν είναι εταιρεία αναψυκτικών. Κυριολεκτικά έχει media production μέσα τεράστια, ας πούμε, και μας βομβαρδίζουν όλες αυτές τις δεκαετίες με διαφημίσεις και με branding. Έτσι πρέπει να αντιληφθεί και κάθε επιχειρηματίας στην επιχείρησή του για να έχει βιωσιμότητα και ανάπτυξη στην πορεία. Πρέπει να αντιληφθείς ότι βασικός κύριος subject της εταιρείας σου μέσα είναι η επένδυση στο marketing και η προσωπική σου εξέλιξη και γνώση πάνω σε αυτό. Marketing πωλήσεις. Τι γουστάρεις περισσότερο από τα δύο? Και τα δύο είναι. Αυτά κρατάνε το επιχειρήν, ας πούμε. Marketing, sales. Ναι. Εσύ. Καλά, φυσικά να έχεις και ένα καλό προϊόν, έτσι. Εννοείται. Αλλά μην συνεχίσεις να είσαι εσύ αυτός που εκτελεί την υπηρεσία, αυτό που το λάθος που έκανα εγώ με την BioClean Ελλάς, ότι βγήκα στον 4ο-5ο χρόνο σταμάτησα να καθαρίζω. Δεν ένιωθα safe να μην πηγαίνω εγώ. Ναι. Μου είχε μείνει και αυτό το χειρονακτικό mindset, ότι άμα δεν κάνεις χειρονακτική δουλειά, δεν είσαι παραγωγικός. Ενώ με τον εγκέφαλό σου μπορείς να κάνεις πολύ περισσότερα πράγματα και να πληρώσεις ανθρώπους για να σου κάνουν αυτά που πρέπει και εσύ να δεις την ουσία, ας πούμε. Να κάνουμε ένα save. Marketing ή sales. Marketing και sales. Πού μου αρέσει εμένα περισσότερο? Αυτό είναι η ερώτηση. Ναι, και τα δύο είναι φανταστική χώρα. Ρεαλιστικά, ως προς τι κάνω σήμερα, να το ξέρεις. Τι σ' αρέσει πιο πολύ, να πουλήσεις σε κάποιον ή να κάνεις το marketing? Το marketing, οκ. Δεν μ' αρέσουν. Μ' αρέσουν οι πωλήσεις, αλλά όχι τόσο πολύ, ας πούμε, να μπαίνω στη διαδικασία. Σε κούρασε, ας πούμε, μέσα στα Όχι, χρόνια? δεν με κούρασε. Απλά δεν θέλω να ακουστεί εγωιστικό βασικά, γι' αυτό το λέω έτσι διστακτικά. Είμαι σε μια φάση που πραγματικά δεν έχουμε ανάγκη εμείς να βρούμε πελάτες. Έρχονται πελάτες και προσπαθούν να μπουν μέσα στην εταιρεία. Και το σεβόμαστε αυτό. Το λέμε δηλαδή πραγματικά ευχαριστούμε για όλη αυτή την αναγνώριση που έχουμε πάρει ως F-Media. Είμαστε σε αυτή τη φάση που θέλουμε τα project που διαχειριζόμαστε και όσα μπαίνουν να τα κάνουμε με όσο γίνεται καλύτερη λεπτομέρεια και αγάπη και σεβασμό, ας πούμε. Δεν θα με δεις να διπλασιάζω απότομα το πελατολογιό μου. Έτσι, αυτή τη στιγμή, ας πούμε, διαχειριζόμαστε 27 εταιρείες που σε είπε και ο Κώστας ότι είναι μεγάλο νούμερο αυτό. Ναι. Για να το διαχειρίζεσαι, ρε παιδί μου, και σε επίπεδο παραγωγής και στρατηγικής και social media και οτιδήποτε. Και σου είπα, είμαστε και από τους ίσως οι ακριβότεροι στον τομέα μας στην Ελλάδα, στις χρεώσεις μας. Και πάλι φρενάρουμε, δεν βάζουμε έτσι. Δεν θέλουμε, ας πούμε. Και εγώ δεν το επικοινωνώ, φαντάσου. Εγώ δεν κάνω περιεχόμενο για την F-Media να βγω να κάνω κανένα διαφημιστικό οργανικό που έκανα παλιότερα. Γιατί έχουμε βάρει στα βάνη και απλά τώρα εκπαιδεύουμε νέο κόσμο και μέχρι να εκπαιδευτεί και να μάθουν τις διαδικασίες σωστά, τότε όταν νιώθουμε καλύτερα θα βάλουμε περισσότερους πελάτες. Και αυτό sales είναι. Εντάξει, και η διαχείριση του υφιστάμενου pipeline τώρα, όλο αυτό το 27 που λες, και αυτό θέλει. Και αυτό έχει κάποια sales, up sales μέσα ίσως, τους ανθρώπους που κάνεις training, δηλαδή απλά κάνεις άλλου τύπου πλέον. Κοίταξε, ένα που συμβαίνει για up sales είναι το ότι άμα κάποιος ξεκινήσει με το μικρότερο πακέτο μας, εμάς που είναι στα 1.000 ευρώ συν ΦΠΑ, ας πούμε, για να ξεκινήσει το μικρότερο, υπάρχουν αρκετοί οι οποίοι αντιλαμβάνονται την αξία όλη αυτή της επένδυσης και πάνε στα μεγαλύτερα πακέτα. Θέλω σίγουρα να μας πεις για το κομμάτι από το 2023 που λες 1,5 χρόνο που έφτασες από 0 followers είχες. 147.000. Τεράστιο νούμερο, Ναι. μόνο με reels. Τεράστιο νούμερο το οποίο δεν είναι επιτυχία μιας βραδιάς που λέμε πολλές φορές. Ναι. Είναι δουλειά προηγούμενων ετών. Γιατί το βίντεο είναι περιουσιακό στοιχείο. Σου μένει για πάντα. Οπότε εγώ είχα περιεχόμενο από το 2019, 17-18 είχα από τότε τέλος πάντων, αλλά μιλάω για short form περιεχόμενο που είχα το 2019. Οπότε τι έκανα μόλις ανοίξαν τα Instagram Reels? Άρχισα να πυροβολάω περιεχόμενο στην πλατφόρμα. Τα παλιά σου βίντεο. Τα παλιά μου βίντεο. Ναι. Και τα καινούργια ανέβαζα 2 την ημέρα. Οπότε πολύ απλά έδινα στην πλατφόρμα πετυχημένα project βίντεο από TikTok και η επιτυχία ήταν δεδομένη, να σου το πω έτσι, παιδί μου. Γιατί αν αγαπάει ο κόσμος, σε αγαπάει στο TikTok και σε υποστηρίζει στο TikTok και πάνε καλά βίντεο εκεί πέρα,
θα πάνε και στις υπόλοιπες πλατφόρμες στατιστικά. Ναι. Αν όχι όλα, αν όχι το ίδιο, αλλά σίγουρα θα έχεις επιτυχίες σου. Οπότε, συνέπεια, δημιουργία περιεχομένου διαρκώς, προσπάθεια να βελτιώνουμε το περιεχόμενό μας και έτσι γίνεται. Πας 150.000 followers σε 1,5 χρόνο. Και τώρα πάντως που το έχεις κρατήσει ακόμα με τα βίντεο καθαρισμού, αυτό πώς και αποφάσισες να το κρατήσεις, εφόσον πλέον δεν έχεις? Θα το κρατήσω και θα το ενεργοποιήσω ακόμα περισσότερο. Επειδή είναι η ταυτότητά σου πλέον. Είναι η ταυτότητά μου σίγουρα. Προσπαθώ να βάλω λίγο και διαφορετικό content, το οποίο βλέπω θέλει υπομονή για να χτιστεί. Δεν είναι εύκολο να διαφοροποιήσεις όπως έχει μάθει αλγοριθμικά το εκάστοτε κανάλι και όπως έχει μάθει ο κόσμος να κάνεις μεταστροφή. Ναι. Δεν είναι ακατόρθωτο, αλλά δεν το θέλω. Γιατί, παιδιά, έχουμε πολύ μεγάλο όφελος οικονομικό από το κομμάτι των χορηγιών. Οπότε θα ήμουν βλάκας επιχειρηματικά να το άφηνα. Ναι. Πρέπει να το τρέξω διπλάσια πλέον, γιατί πραγματικά το personal brand, άμα δεν ήμουν ο τύπος που ήμουν, θα μπορούσα με συντηρεί και να βγάζω και πολύ καλά λεφτά μηνιαίως και να κάθομαι. Ναι. Σε εισαγωγικά να κάθομαι, έτσι. Χωρίς να έχω όλες τις ευθύνες που μπορεί να έχει μια εταιρεία όπως είναι η Ευθύνη Media. Ναι, σωστά. Έχει πάρα πολύ καλά έσοδα. Έχω φτάσει πέρσι να κλείσω τη χρονιά χωρίς να κάνω το περιεχόμενο καλά-καλά, με όλο το παλιό περιεχόμενο, αλλά επειδή έχω χτίσει την περσόνα που έχω χτίσει και είναι σε νήσι συγκεκριμένο και με τα νούμερα που έχω, την περσινή χρονιά την έκλεισα με καθαρά έσοδα 30.000 μόνο από το personal brand. Μόνο από τις χορηγίες. Χορηγικά, οκ. Άρα, ναι, γι' αυτό πλέον δηλαδή βγάζει νόημα, γιατί είναι ενδιαφέρον ότι κάνεις βίντεο για καθαρισμό, αλλά δεν έχεις εγώ πλέον την υπηρεσία ότι. Κοίταξε, λέει ότι το κάνει καλά, θα ήθελα να μου καθαρίσει το σπίτι. Όχι, έχω φύγει πολύ πιο ειρήνη από αυτό. Εσύ δίνεις απλά το ότι τα βίντεο πηγαίνουν καλά, οπότε λες έχω marketing. Κοίταξε, έχω και μεγάλη εμπειρία σε αυτό το κομμάτι. Έτσι. Ναι. Δηλαδή είμαι και πιστοποιημένος clean expert, ας πούμε. Έχω παρακολουθήσει σεμινάρια, έχω πάρει ό,τι μπορούσα να πάρω σαν τίτλους, ας πούμε. Έχω μεγάλη εμπειρία, οπότε μου αρέσει κιόλας. Δηλαδή έχει πλάκα, ρε παιδί μου. Και είναι και πολύ πετυχημένο επειδή είναι εξειδικευμένο σε ένα νης. Σωστά. Ναι, αυτή τη στιγμή και από τους υπόλοιπους που μετά από μένα, ας πούμε, είτε με αντιγράψαν, είτε οι άνθρωποι κάναν τα δικά τους κανάλια πάνω στο κομμάτι της καθαριότητας πάλι. Κανείς πάλι και σε αυτό το κομμάτι δεν το είδαν σωστά επιχειρηματικά. Και εκεί είναι ένα κόρσο από μόνο του. Δηλαδή, όταν είσαι creator, πώς μπορείς να αρχίσεις να βγάζεις λεφτά, σωστά λεφτά, γρήγορα λεφτά. Το γρήγορα είναι υποκειμενικό, έτσι. Αλλά να το στήσεις έτσι ώστε να μπορέσεις να έχεις έσοδα. Ναι. Σε αυτό έχω πολύ, πολύ μεγάλη εμπειρία, ίσως μεγαλύτερη και από την Ευθύμη Media. Και κάτι άλλο αξιόλογο που εντάξει από όλο το ταξίδι έχει βγει σαν κατάσταση στο ότι από άποψη πωλήσεων, ρε παιδί μου, αυτό που πουλήσες είναι το παιδιά να καθαρίζουμε το σπίτι μας που για όλο τον κόσμο. Όλοι. Είτε το έχουν πόνο ή χαρά. Είναι αγκαρία, αλλά και άμεση ανάγκη. Οπότε έχεις να κάνεις με κάτι που αφορά τους πάντες και είναι το ότι δεν έχει σημασία τι πουλάς, αλλά πώς. Και είδαμε και αυτό είναι η ζωή σου, ότι από ένα σημείο και έπειτα ασχολούμαι με το ότι ναι, είμαι clean expert, αλλά μέσω αυτού είναι μόνο το ότι μαρκετάρω το how to και το να δείξω όλο αυτό με το περιεχόμενο. Μέσα από αυτό μπορείς να μαρκετάρεις τα πάντα βασικά. Μπορεί να έχω νης, να έχω λίγο περιορισμούς, ο κόσμος να με ξέρει ο κύριος Καθαρούλης, ας πούμε. Προχθές ήρθε μια και μου λέει: «Είστε ο κύριος Καθαρούλης». Δεν έχω αυτό αποκαλυφθεί ποτέ έτσι, κυρία μου. Αλλά μ' άρεσε, ρε παιδί μου, χαριτολογώντας το λέω. Είναι ωραίο γενικά να έρχεται ο κόσμος να σου μιλάει. Σου μιλάει ο κόσμος έξω. Ναι, φυσικά. Ναι. Από τα πρώτα χρόνια κιόλας. Είναι λίγο awkward μερικές φορές, αλλά είναι, φίλε, πολύ ωραίο. Δηλαδή, είναι ένα ακόμα στοιχείο το οποίο σημαίνει ότι κάτι κάνεις καλά. Καταλαβες. Πες μας και μια γνώμη για haters ή τύπου ανταγωνιστές που όταν ξεκίνησες, ας πούμε, το marketing agency ή όταν και πιο παλιά, όταν είχες την εταιρεία καθαρισμού, είτε σε, δεν ξέρω, δυσφήμιση, οτιδήποτε, πώς αντιλαμβάνεσαι το hate? Δεν ακούω κανέναν. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην έχεις hate. Δεν ακούω κανέναν, δεν ακούω τίποτα. Δεν δίνω σημασία. Στα 6-7 χρόνια που κάνω αυτή τη δουλειά, μόνο 2 comments να με πειράξαν επειδή ήμουν λίγο πιο μένος. Τίποτα άλλο. Μπενάκης, Βιενάκης, είναι δωρεάν market, δωρεάν διαφήμιση. Μας βοηθάνε αλγοριθμικά ώστε να εξελιχθούμε, να είναι καλά. Και επίσης οι haters,
είναι πάρα πολύ απλή η αντιμετώπιση τους. Πέρα ότι καταλαβαίνεις ότι είναι πραγματικά οι φίλοι σου. Γιατί οι φίλοι σου δεν μπαίνουν να σε σαπορτάρουν και να γάλουν καρδούλες και τέτοια. Οι haters θα μπουν και θα γράψουν εγώ τέτοιο. Οπότε στο τέλος της ημέρας με βοηθάει αλγοριθμικά. Επίσης, άμα το δεις από επίπεδο ψυχολογίας, ο καημένος αυτός ο άνθρωπος, φαντάσου τώρα σε τι φάση είναι για να μπαίνει να γράφει σε έναν άγνωστο τη μαλακία του. Οπότε το αντιμετωπίζεις από μια ανώτερη οπτική, υπόβαθρο, ναι. Δεν μπορεί να σε ορίζει κάποιο που δεν έχει δει στη ζωή του. Ένα hater όλα αυτά τα χρόνια δεν ήρθε να μου πει από κοντά κάτι. Ναι. Η στρατηγική που ακολουθούμε, έχω αναλάβει brand το οποίο είχε πολύ κακό όνομα. Και μέσα από τη στρατηγική που επιλέξαμε, καταφέραμε αυτή τη στιγμή, μετά από 1,5 χρόνο, να υπάρχουν υπερασπιστές του brand φανατικοί. Αλλά αυτό θέλει σωστή διαχείριση σε επίπεδο content και σωστή διαχείριση σε επίπεδο σχολείων. Ναι. Το πώς απαντάς παίζει μεγάλο ρόλο. Εγώ πάντα είχα μια πολιτική ότι και στους δικούς μου haters, στο personal brand, στο Φίβος Μπέλος, ήμουν ευγενικός, το αντιμετώπιζα με χιούμορ, έδειχνα κατανόηση και σταμάτησα να έχω hate comment μετά από μια φάση, εκτός από επιτηδευμένα βίντεο τα οποία τα έβγαζε επί τούτου, ας πούμε, γιατί ήξερα τι θα συμβεί. Αλλά γενικότερα και η διαχείριση των haters, έχουν στηθεί κανάλια μόνο και μόνο πάνω σε hate. Δηλαδή, επιδιώκαν το hate για ένα τέτοιο. Δεν μου αρέσει αυτή η στρατηγική, δεν την προτείνω σε κανέναν. Αλλά εντάξει, ο καθένας επιλέγει να κάνει τι θέλει. Δεν εννοώ μόνο σε σχόλια, εννοώ και σε τύπου συκοφαντικό, αρνητική, βασικά δυσφήμιση, δηλαδή. Για το agency, ας πούμε. Για το agency. Αυτή τη στιγμή, λόγω των ανθρώπων που με ξέρουν σε όλη την Ελλάδα, έχω φιλίες σε όλη την Ελλάδα, και στον τομέα το δικό μας και τέλος πάντων, παιδιά τα ξέρω όλα. Ξέρω αυτή τη στιγμή ποιος με κατηγορεί. Ποιος σε κράζει, δηλαδή. Έχω έναν ο οποίος με κράζει εδώ και 2-3 χρόνια σταμάτα. Δεν με αγγίζει τίποτα. Πραγματικά δεν με νοιάζει. Δεν με ενδιαφέρει. Και πραγματικά κάνω προσευχή για αυτούς τους ανθρώπους να είναι καλά. Θέλω να είναι καλά. Γιατί το να έχεις τέτοιο τοξικό mindset μόνο κακό σε εσένα κάνει. Η αγορά είναι τεράστια. Εγώ μπορώ να εξυπηρετήσω πάρω 50 πελάτες και. Τι είμαι, νούμερο 1. Klein mind. Και το λέω πιο πολύ μαρκετίστικα τώρα για να χτίζω και authority. Αλλά δεν μπορώ δηλαδή δεν μπορεί ο Κώστας να έχει και αυτός 50 πελάτες. Ή δεν μπορούμε να συνεργαζόμαστε μεταξύ μας και να επικοινωνούμε μεταξύ μας και να υπάρχει ένας υγιής ανταγωνισμός μεταξύ μας. Οι λύθοι είναι όσοι πουλάνε αυτό το στυλάκι του «σας γάμε όλους, εμείς είμαστε καλύτεροι», που δεν είναι καλύτεροι. Δεν έχουν και 5 πελάτες, ξέρω πόσους έχουν. Και συνήθως... Τα ξέρω όλα, δηλαδή ξέρω τι χρωστάνε, ξέρω τι κάνουν και τι δεν κάνουν. Δεν μου λέει τίποτα εμένα. Δεν με νοιάζει. Γιατί εγώ κοιτάω τη δουλειά μου και να ξέρεις, όταν κοιτάς τη δουλειά σου, δεν ασχολείσαι με το τι κάνει ο ανταγωνισμός. Δεν σε τρώει, θα με περάσει αυτός, όχι, και είναι καλύτερος γιατί βγάζει περισσότερα ή οτιδήποτε. Δεν υπάρχει περίπτωση σε βάθος χρόνου, όταν έχεις ένα υγιές mindset, να μην δεν πετύχεις. Κοίτα μόνο εσένα, την εξέλιξή σου, πώς να βελτιώνεις το προϊόν σου και την υπηρεσία σου, πώς να το μαρκετάρεις καλύτερα, πώς το οικοσύστημα το δικό σου να λειτουργεί σωστά και μην κοιτάς τι κάνει ο ανταγωνισμός. Μπορείς να εμπνευστείς. Ναι, όπου είδα κάτι, εμπνέομαι. Πάρ' το. Τέλεια. Αλλά μην μπαίνεις σε αυτό το ανταγωνιστικό mode, γιατί είναι μόνο τοξικό, χαλάει την αγορά, δημιουργεί κακό όνομα για την αγορά, δημιουργεί κακό όνομα στον κλάδο μας και πού οδηγεί όλο αυτό. Είναι αυτές οι λάθος μεταφρασμένες Αμερικανιές. Αυτό το επιθετικό marketing του Γκαρντών και το τέτοιο που είναι παρεξηγημένο και το κάνουμε σαν βλάχοι εδώ πέρα εμείς. Το παίρνουμε από την Αμερική και το εφαρμόζουμε στην Ελλάδα. Στην Αμερική κάνουν collab. Δηλαδή θεωρώ ότι πιο πολύ το collab υπάρχει στην Αμερική και δεν υπάρχει τόσο στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα νομίζω ότι οι content creators, δεν ξέρω για επιχειρηματίες, νομίζω λειτουργούν λίγο πιο. Ο καθένας να κάνει το δικό του. Collab αβέρντα. Ναι, στην Ελλάδα. Οι επιχειρηματίες έχουμε λίγο θέμα μεταξύ μας. Εγώ έχω βάλει τώρα τις επιχειρήσεις δικές μου και κάνουν collab μεταξύ τους, ρε φίλε. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Ναι. Δηλαδή οι φούγκοι με τα μπαμπάτσικα έχουν κάνει πόσα collab. Αυτό είναι πολύ ωραίο και ιδιαίτερο. Τους βάζω, παροτρύνω γενικά και προσπαθούμε διαρκώς να κάνουμε collab σε διαφορετικούς κλάδους. Όλοι έχουν ωφεληθούν από όλους. Ξέρω ποιοι με κράζουν, ξεκάθαρα. Έρχονται διαρκώς και μου τα λένε. Δεν μπορείς να καταλάβεις από ποιες διαφορετικές πλευρές παίρνω πληροφορίες. Γι' αυτό είναι και πολύ σημαντικό να προσέξεις τι λες για τους άλλους. Άμα μπορείς να πεις κάτι, να το λες και δημόσια, ό,τι λες από πίσω του, θα μπορείς να το πεις και μπροστά του και δημόσια. Συμφωνώ. Άμα μιλάς πίσω από την πλάτη του άλλου διαρκώς, θα σου γυρίσει μπούμερανγκ. Άμα τον κράζεις όλη την ώρα, τι νομίζεις, δεν το μάθει. Ή θα σας πω το άλλο που μου είπαν τελευταία και μου το έχουν πει πάρα πολύ. Ρε, εσύ αυτός, αφού κράζει όλη την ώρα, πιστεύει να κράξει εμάς.
Είναι το πιο κλασικό. Αν είσαι ο άνθρωπος αυτός, ο τοξικός, ο κράζω τους πάντες, εγώ. Δεν θα είσαι η εξαίρεση να μην κράξει εσένα. Υπάρχει περίπτωση να σε ξεφτυλίσουν. Θα γυρίσεις την πλάτη σου και θα φύγεις και θα σε κράζουν όλη την ώρα. Ναι. Θέλεις τέτοιους ανθρώπους στο περιβάλλον σου, θέλεις τέτοιους ανθρώπους στην επιχείρησή σου που βγάζουν τέτοια τοξικότητα επικοινωνιακά. Μακριά. Αν θες να έχεις επιχείρηση. Αυτό ήταν και μέσα στις ερωτήσεις. Πώς και γιατί θα έλεγες μια συνεργασία, το απάντησες. Ναι, όχι, σήμερα, άμα δεν λειτουργούν, δεν υπάρχει ηθική και δεν υπάρχει και καλό προϊόν και γενικότερα είδαμε κάτι ότι πάει στραβά. Δεν υπάρχει, γιατί θα δυσφημίσουμε και εμάς τους ίδιους. Ναι, συμφωνώ. Και σε είδαμε και στις προάλλες, δεν ξέρω, να αναφερθούμε λίγο και σε αυτό που είχαμε επίσης ερωτήσεις με το θέμα του τζόγου. Ναι, που το είδα χθες που το ανέβασες. Θα σου πω, ήταν στοχευμένο. Είδα μια influencer, η οποία είναι από αυτές οι οποίες είναι κοινωνικά ευαίσθητες, ρε. Λες και εμείς δεν είμαστε, ας πούμε. Και κουνάνε το δάχτυλό του σε κάθε θέμα που γίνεται. Ό,τι και να γίνει στην Ελλάδα, πατριαρχία, μητριαρχία, φεμινισμός, το ένα το άλλο. Αλλά θέλω να σου πω ότι είναι αυτού του είδους οι creators, οι οποίοι είναι ευαισθητούλητες και ευαίσθητοι και κουνάνε το δάχτυλο διαρκώς στους άλλους. Έτσι, δεν έχουν ουσιαστικά κάτι να προσφέρουν και ξαφνικά τους βλέπεις, ας πούμε, να δημιουργούν drama content και να μας κουνάνε το δάχτυλο και τσουπ, διαφήμιση live casino. Δεν γάμισε, ρε μα. Δεν μαμιέσαι. Δεν μαμιέσαι, ναι, θα το πω και λίγο πιο μαζεμένα. Δηλαδή, ποιον κορυδεύεις, ας πούμε, τι υποκρισία είναι αυτή. Πάρε τα λεφτά από το live casino. Πάρε τα λεφτά από τη στοιχηματική. Έχεις ένα κοινό π.χ. που σε παρακολουθούν επειδή λες ποδόσφαιρο, σε παρακολουθούν άντρες, οκ. Μην κουνάς το δάχτυλο για κοινωνικά θέματα. Μην το παίζεις ευαισθητούλης και μετά μας βγάζεις live casino και στοιχηματικές διαφήμιση. Τα τσεπώνεις δηλαδή από εκεί. Δεν στέκει μεταξύ. Μα γι' αυτό σου είπα πριν τη λέξη που είπα. Γιατί 11 στους 10 αυτού του πλέγματος των influencers, των ευαισθητούλιδων που λες, με τα κοινωνικά θέματα και τα ζητήματα αυτά που προαναφέραμε, είναι όλοι υποκριτές. Εγώ ξέρεις τι κράξιμο τρώω. Κάθε φορά που γίνεται κάτι, ξέρεις τι κράξιμο τρώω. Κάθε φορά που γίνεται κάτι, τρώω τρολόγο κράξιμο στο inbox μου, γιατί δεν παίρνω θέση σε πράγματα τέτοια κοινωνικά. Θα πάρω μόνο όταν μου γυρίσει το μυαλό. Ξέρεις γιατί δεν παίρνω θέση? Για τα τέμπη δεν μπόρεσα ποτέ να βγάλω περιεχόμενο για τα τέμπη. 2 μήνες πριν γίνει το δυστύχημα στα τέμπη, έχω πάρει το τρένο του ΟΣΕ, πάω στο σταθμό της Θεσσαλονίκης και μας έχουν χειμώνα, 3 ώρες καθυστέρηση και δεν μας λένε να πάμε μέσα και αρχίζει ο κόσμος και φρικάρει. Και αρχίζουμε και λέμε: δώστε μας μια ενημέρωση να ξέρουμε τι κάνουμε. Καθόμαστε στο κρύο. Και είναι η πρώτη φορά που αντιλαμβάνομαι το επίπεδο της ανοργανωσιάς. Και αρχίζω και πυροβολάω story που δεν το κάνω. Αρχίζω και κράζω πολύ άσχημα. Μαλώνω με το σταθμάρχη εκεί πέρα που ήταν μια γυναίκα εκείνη την ημέρα και τα τραβάω όλα story. Δεν δείχνω άνθρωπο βέβαια. Και ρωτάω τον κόσμο στα story. Θέλετε να το συνεχίσω αυτό το θέμα με τον ΟΣΕ? Γιατί διαπίστωσα ότι υπάρχει, ρε φίλε, τρελή ανοργανωσιά. Και μετά από 2 μήνες, μαλάκα, γίνεται το δυστύχημα στα τέμπη. Μ' άρεσε ο Θεός, δεν μπορώ ακόμα να το ξεπεράσω, γιατί σαν να ένιωσα ότι είχα ευθύνη που δεν το συνέχισα. Και από τότε είπα: δεν θέλω να ξαναμπλεχτώ. Δεν μπορούσα να βγάλω κάτι για τα τέμπη και να δημοσιεύσω, γιατί δεν ένιωθα καλά με μένα, ρε φίλε. Έχουμε ένα ενοχικό σύνδρομο, να μην καταγγείλουμε, να μην κατηγορήσουμε, να μην κάνουμε, ρε φίλε. Ναι. Αλλά δεν γίνεται. Μήπως πρέπει να διεκδικούμε περισσότερο, με ανθρωπιά και πολιτισμό φυσικά, να διεκδικούμε περισσότερα πράγματα και από την κυβέρνηση, όχι όλη την ώρα βλακίες και πορείες και να κλείνουν οι δρόμοι. Ουσιαστικά, ρε φίλε, μάθε να ψηφίζεις, ασχολήσου με 5 πράγματα στην πολιτική. Γίνε το βασικότερο πράγμα. Γίνε εσύ η αλλαγή που θέλεις. Όλοι θέλουμε να δούμε μια καλύτερη Ελλάδα, αλλά όλοι πάμε και πληρώνουμε μίζα για να πάρουμε δίπλωμα αυτοκινήτου. Άντε χεστείτε όλοι σας. Όταν πας και δίνεις λεφτά για μίζα και δεν καταγγέλεις εκείνη τη στιγμή αυτό που συμβαίνει και βγαίνεις εσύ, δεν είσαι έτοιμος οδηγός για να οδηγήσεις και μετά παίρνεις και σκοτώνεις κόσμο, εσύ τι είσαι? Μου κατεβαίνεις την πορεία για τα τέμπη, αλλά λαδώνεις για να πάρεις το δίπλωμα αυτοκινήτου. Κάνεις την δουλίτσα σου. Ή βίσμα για στρατό, ή ναι, βίσμα στο στρατό. Ναι, να μην το παιδάκι μου και τέτοια. Όλοι έχουν υποφεληθεί κάπως με τον ένα ή τον άλλο τρόπο. Είχαμε αυτή τη συζήτηση με τον Κώστα κανένα διδόμαδο πριν. Είμαστε η χώρα που έχουμε 300 ατυχήματα το χρόνο. Ποιος κατέβηκε, σε ποια πορεία κατεβήκαμε για αυτό το έγκλημα? Τι έγκλημα, πόσοι άνθρωποι κάθε χρόνο χάνουμε τα αδέρφια μας και τα παιδιά μας. Τα αδέρφια μας και τους φίλους μας. Και εμείς οι ίδιοι είμαστε υποψήφοι κάθε στιγμή για να χάσουμε τη ζωή μας. Εμένα με έχει χτυπήσει η αμάξι. Έλα ρε φίλε τώρα, να σου πω κάτι. Καλό είναι να μην είμαστε τόσο υποκριτές σε αυτή τη χώρα, να κοιτάμε τα πράγματα πιο ρεαλιστικά, όσο και να ενοχλούν αυτά τα λόγια, αυτή είναι η πραγματικότητά μας. Όλοι είμαστε μέρος του προβλήματος, όχι να το πάρουμε ενοχικά,
να δούμε ότι πρέπει να αλλάξει η μονάδα για να μπορέσει σε βάθος χρόνου να αλλάξει το σύνολο. Έναν άνθρωπο ο οποίος, αν και μπορεί και να το είπες πριν, που θέλει να ξεκινήσει να παρέχει μια υπηρεσία Ναι. και θέλει να ξεκινήσει social media από το 0. Ναι. Τώρα, το 2025, δηλαδή Ναι. τώρα, το Μάρτιο. Σε άλλο Πώς χώρο, έτσι. να το προσεγγίσει. Ναι. Έχει 0 πελάτες. Και έχει 0 πελάτες ή μπορεί να έχει φίλους του, ας πούμε, που τους έχει. Αναλαμβάνει ένα-δύο φίλου τους, Ναι. άμα έχει φίλους που έχουν επιχειρήσεις, ας πούμε, και τους κάνει δωρεάν. Ωραία. Δωρεάν. Ναι, χτυπάει δύο Το πόρτες. έχουμε αυτό. Παροχή δωρεάν υπηρεσιών το έχουμε. Είμαστε σε αυτό το κομμάτι. Ποιοι είμαστε? Εγώ για μένα μιλάω. Ξέρω. Α, οκ. Ναι. Αρχίζει και χτίζει πορτοφόλιο. Αρχίζει και το επικοινωνεί στα social που έχει κάνει για την εταιρεία που έχει ιδρύσει. Πάρα πολύ έντονο, όσο πιο έντονα γίνεται. Ακόμα και το παραμικρό που θεωρεί, αλλά Klein Mind, ας πούμε, για τον κόσμο δεν είναι Klein Mind. Μην ξεχνά ποτέ δηλαδή ότι ο κόσμο το αντικείμενο σου δεν το ξέρει, το αντικείμενο που κάνει δεν το ξέρει. Οπότε γενικά αρχίζει και μοιράζει επιτυχίε, μοιράζει περιεχόμενο προ τα έξω και ο ένα πελάτη αρχίζει να συστήνει σε άλλον. Έχει και περισσότερα case study, οπότε χτυπάς μια πόρτα. Ένα brand το οποίο σου αρέσει, ένα brand το οποίο βλέπει ότι δεν έχει social media. Αλλά λες ρε φίλε, αυτό έχει προοπτικές. Α, είδα εκείνο το brand που είναι εφάμιλο, ότι δες τι έκανε. Οπότε μπαίνεις, χτυπάς την πόρτα, διψάνει αυτή τη στιγμή επιχειρηματίες για ανθρώπους που πάνε και τους δίνουν προτάσεις. Πάντα οι επιχειρηματίες, όταν είναι υγιείς επιχειρηματίες, διψάνε για ανθρώπους ορεξάτους που έρχονται και τους χτυπάνε την πόρτα. Είναι έτοιμοι να τους ακούσουν. Τύπου να προβάλλεις ένα brand μέσα στο βίντεο ή στα βίντεο που κάνεις περιεχόμενό σου. Κάνεις δύο φίλους σου, ρε παιδί μου, τους στείλεις στα social και αρχίζεις να τους κάνεις περιεχόμενο. Πασάρι στο τιμόνι, αλλά αυτό. Παράδειγμα, ρώτησες για agency, δεν ρώτησες ή για ειδικότερα. Όχι, εγώ ρώτησα παρέχει μια υπηρεσία. Μια υπηρεσία γενικά. Ναι, Άνευ κλάδου. Ναι, δώσ' μου ένα παράδειγμα να σου πω. γυμναστής. Είμαι εγώ γυμναστής. Είσαι εσύ γυμναστής? Ναι, είμαι εγώ γυμναστής. Εγώ θα το βλέπα long term, επειδή ξέρω τον κλάδο σου καλά, σου ανέφερα και νωρίτερα. Εγώ θα κοιτούσα πάρα πολύ να στήσω το κομμάτι στα social media, να κοιτάξω φυσικά παράλληλα να βιοπορίζομαι, να έχω κάποια έσοδα, αλλά θα έκανα μια στρατηγική για πενταετία. Οκ. Θα ήθελα στην πενταετία, δηλαδή εσύ να δω να δημιουργήσει απίστευτο περιεχόμενο παντού, να είσαι παντού. Long form περιεχόμενο, podcast όπως είσαι καλή ώρα, παντού short video, tips, αξία, ψυχαγωγία, τα πάντα και να έχεις το δικό σου online course, σεμινάριο, το οποίο να μπορώ να έχω πρόσβαση και να το πάρουν από όλο τον πλανήτη. Δωρεάν σεμινάριο τώρα. Τι? Έκανες δωρεάν σεμινάριο. Ναι, όχι, γιατί θα μπλεχτείς, ας πούμε, στο day to day να έχεις αθλούμενους, να προσπαθείς να ανοίξεις ένα γυμναστήριο μετά που είναι το next step. Τα έχω δει όλα τα step. Ναι. Ενώ υπάρχει και το step το οποίο παρακάμπτεις όλα αυτά και πας κατευθείαν στο εκπαιδευτικό κομμάτι. Το οποίο εκπαιδευτικό κομμάτι δεν σε περιορίζει, έχει ελάχιστα έξοδα. Δεν έχεις κάθε μήνα να πληρώνεις, ας πούμε, τα έξοδα του ενοικίου του σπιτιού. Αρκεί όμως να αντιληφθείς πάλι ότι όλο αυτό είναι μια επιχείρηση και θέλει στρατηγική και θέλει πρόγραμμα. Το οποίο χτίζεις μέσα στο social media. Δηλαδή. Το οποίο χτίζεις μέσα από social media, ναι. Το οποίο είναι δωρεάν και το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να αφιερώσεις ένα 3-4 την ημέρα για να τα οργανώσεις για την επόμενη διετία, ας πούμε. Είναι εύκολο. Σε ευχαριστώ. Πόσο θεωρείς ότι το marketing είναι η χειραγώγηση ως προς τον πελάτη και διακλαδικά αν υπάρχουν κίνδυνοι σε αυτό, ας πούμε, από τους marketeers, ας πούμε, και ποιες είναι βασικά αν υπάρχουν ηθική φραγμή, πιστεύεις, στους συναδέλφους μας και γενικά ποια γραμμή ακολουθάς εσύ πάνω σε αυτό. Κοίταξε, το marketing δεν το λες και το πιο ηθικό πράγμα στον κόσμο, δεν είναι η Καινή Διαθήκη, ας πούμε, έτσι, δεν είναι ο χριστιανισμός, όμως έρχεται να υπηρετήσει τις ανάγκες του κόσμου, στην ουσία, ή να δημιουργήσει ανάγκες. Τα όρια της ηθικής του καθενός είναι πολύ εσωτερικά, είναι ατομικά και την ηθική, ξέρεις, την ορίζουμε πολλές φορές ο καθένας διαφορετικά. Ακόμα και χριστιανοί, ας πούμε, μεταξύ τους, καλή ώρα επειδή είμαστε στην Ελλάδα και ως επιτοπλίστων αυτή η θρησκεία μας, έχουμε τελείως διαφορετικές ζυγαριές ηθικής, ακόμα και απέναντι στο χριστιανισμό. Έτσι είναι και στο marketing, θεωρώ. Εσύ βάζεις ο ίδιος τις πυξίδες, τις κατευθυντήριες γραμμές, εσύ ορίζεις τι είναι ηθικό και τι είναι ανήθικο. Εγώ σου είπα και νωρίτερα ότι στην F-Media προσπαθούμε να έχουμε μια ηθική προσέγγιση και απέναντι στους πελάτες μας και απέναντι στους θεατές των επιχειρήσεων που αναλαμβάνουμε. Το άλλο κομμάτι, τρεις ερωτήσεις με κάνεις. Υπάρχει μια τάση λοιπόν στην αγορά αυτή τη στιγμή και στον κλάδο μας, το ανέφερα και νωρίτερα, όπου είναι από συγκεκριμένες κατευθύνσεις, όχι από όλες. Έχω φιλίες με πολύ αξιόλογους
ανταγωνιστές, συναγωνιστές όπως τις πες τους. Είμαστε φίλοι, βγαίνουμε για φαγητά. Όποιος με παρακολουθεί ξέρει, ας πούμε, ποιοι κάνουμε παρέα με ποιους. Όπου ανταλλάσσουμε απόψεις, βελτιωνόμαστε και ούτω καθεξής. Αυτή τη στιγμή, όποιοι παρακολουθούν γίνει στον κλάδο μας, καταλαβαίνουν για πού απευθύνομαι. Μπορεί ο καθένας να βγάλει προσωπικά συμπεράσματα και να ακολουθήσει αυτό που του ταιριάζει περισσότερο. Εγώ αυτό που θα πω όμως είναι ότι long term, σε βάθος χρόνου, η ανηθικότητα, η τοξικότητα και η κατηγορία προς άλλους δεν φέρνει κανένα αποτέλεσμα. Ως προς το κομμάτι της διαφήμισης, επειδή κατευθύνεις και χειραγωγείς τον θεατή, τον πελάτη σου, μέχρι που βασικά υπάρχει stop, βάζεις κάπου stop. Ναι, φυσικά υπάρχει stop. Υπάρχει το stop το ότι λέμε ψέματα. Είναι ξεκάθαρο. Δεν μπορείς να πεις ψέματα. Ή τέλος πάντων μπορείς να κρύψεις κάποια πράγματα, αλλά... Η επίκριση στο συναίσθημα. Εκεί πέρα αυτό θέλω να πω. Δεν γίνεται marketing χωρίς αυτά τα στοιχεία και αυτά τα εργαλεία. Άμα καλώς ή κακώς είναι ανταγωνιστικό το περιβάλλον, οπότε πρέπει να χρησιμοποιήσεις όλες τις τεχνικές και της ψυχολογίας και ό,τι τεχνικές υπάρχουν γενικότερα για να έχεις επιτυχία, ας πούμε, στρατηγικά, για να μπορέσεις να έχεις αποτέλεσμα. Μα πρέπει να δημιουργήσεις. Όμως, θα σου πω κάτι, θα σε ρωτήσω κάτι. Το marketing μπορεί να χρησιμοποιηθεί και για καλό σκοπό και για κακό σκοπό. Έτσι είναι και η ζωή γενικότερα. Το μαχαίρι μπορεί να κόψει μια φέτα ψωμί, μπορεί να σκοτώσει και έναν άνθρωπο. Έτσι είναι και με όλα στη ζωή. Το θέμα είναι εμείς τι χρήση κάνουμε. Είτε είναι marketing, είτε διαφήμιση, είτε είναι πωλήσει, είτε είναι οτιδήποτε. Το μαχαίρι και το καρπούζι εμείς το έχουμε. Σωστά. Οπότε, it's up to us. Αλλά θέλει λίγο και την τσακπινιά του, έτσι, μην κορυδευόμαστε. Θέλει να χρησιμοποιήσει και τεχνικές οι οποίες, δηλαδή, μου ξέρεις ότι σε αυτό ο κόσμος θα τσιμπήσει, θα κάνει λίγο. Αλλά μέχρι κάποια όρια. Και παράλληλα, όσο μπορείς, να δίνεις παράλληλα όμως αξία, ρε παιδί μου. Και όσο μπορείς να συνεργάζεσαι με εταιρείες που σε αντιπροσωπεύουν. Εγώ σου είπα, δεν θα πάρω ποτέ στοιχηματική, δεν θα πάρω ποτέ καζίνο, ας πούμε. Δεν θα συνεργαστώ, δεν θέλω αυτά τα λεφτά, ρε φίλε, δεν θα τα θέλω. Πες μας, τι θα έλεγες στον εαυτό σου στα 25. Σωστά. Σταμάτα να σκέφτεσαι ότι πρέπει να δουλεύεις χειρονακτικά και ξεκίνα να δουλεύεις με το μυαλό. Τι σημαίνει αυτό όμως? Σημαίνει ότι μου είχε μείνει το κουσούρι που σας είπα ότι ένιωθα ικανοποίηση μόνο μέσα από τη χειρονακτική εργασία. Λόγω του πενζινάδικου. Ναι. Έβαζα και το μυαλό φυσικά, αλλά θεωρούσα ότι πρέπει πάντα εγώ ίδιος να δουλεύω. Όχι. Όσο μπορείς, άρχισε να δίνεις σε άλλους ανθρώπους να κάνουν το χειρονακτικό κομμάτι και εσύ επικεντρώσεις αυτά που έχουν αξία πραγματικά και μπορούν να σε απογειώσουν. Ναι, αλλά επί του πρακτέως, δηλαδή στα 25, στη φάση που ήσουν όταν ήσουν 25, θα έκανες κάτι διαφορετικά, τύπου θα ξεκινήσεις το content νωρίτερα ή θα άφηνες κάποια δουλειά που έκανες, ας πούμε, χειρονακτικά? Θα άφηνα πολύ νωρίτερα τα σερβιτοριλίκια και τα τέτοια, Ναι, και θα έκανα all-in σε πράγματα ουσιαστικά. Ακόμα και όταν πήγα στο μυστικό, δεν πήγα, και ήταν πολύ κακή περίοδος, δεν ήμουν full συνειδητοποιημένος, γιατί μου έλειπε αυτό το. Τώρα τι, μόνο θα απαντάω τηλέφωνο και θα πηγαίνω να δείχνω σπίτια, δεν θα κουβαλάω δίσκο, δεν θα πλύνω το αμάξι. Είχα αυτό το mindset. Σου λέω ότι θα έλεγα. Σου απάντησα στο τι θα έλεγα στον εαυτό μου στα 25. Με τα βιώματα που έχω εγώ. Το να πω για κάτι άλλο είναι πολύ γενικό, γιατί πρέπει να είναι και πιο ειδικό. Τι να του πω να κάνει τώρα. ναι, κατάλαβα. Επειδή, Να εξασφαλίσει σίγουρα να αγαπήσει το να εργάζεται επίσης. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να μην το βλέπουμε την εργασία σαν κάτι κακό, να τη δούμε σαν χόμπι, γιατί κυριολεκτικά μέσα από την επαγγελματική σου δραστηριότητα, ρε φίλε, εξελίσσεσαι διαρκώς σαν άνθρωπος. Ακόμα και τα ζόρια και οι δύσκολες στιγμές είναι αυτές που σε κάνουν αυτό που είσαι σήμερα και αύριο. Ναι. Είναι τα εφόδια σου για αύριο. Επειδή ξέρεις, υπάρχουν δύο οπτικές στο να κάνεις κάτι. Είτε απλά το κάνεις, είτε το κάνεις και βάζεις μέσα πωλήσεις και marketing. Δηλαδή, παρέχω μια υπηρεσία και μπορεί να έχω ένα στάνταρ πελατολόγιο κτλ. Αλλά βάζω και πωλήσεις και marketing. Οπότε, θα έκανες διαφορετικά, τύπου θα μάθαινες πιο γρήγορα πωλήσεις και marketing όταν ήσουν 25, ή απλά θα στόχευες ένα συγκεκριμένο skill, οτιδήποτε, και μετά θα πήγες για τα υπόλοιπα? Σίγουρα οι πωλήσεις. Δηλαδή θα βάζεις πωλήσεις και marketing στα 25, να τις μάθεις πρώτα. Ναι. Είναι από τα δυνατότερα skills που μπορεί να αναπτύξεις. Ναι. Όλα τα άλλα είναι, δηλαδή, είναι αυτό που σου είπα πριν, δεν είσαι γυμναστής.
Πρέπει να είσαι πολιτής της γυμναστικής. Κατάλαβες. Αλλά να είσαι και καλός όμως. Αυτό θα πούνε. Παράλληλα, ναι, μην έχεις και τον ενοχικό σύνδρομο ότι πρέπει να είσαι τέλειος. Γιατί και αυτοί που είναι επιτυχημένοι δεν είναι τέλειοι. Μπορεί να είσαι εσύ καλύτερος. Αλλά να έχεις και τα αποτελέσματα όμως. Αυτό θέλω να πω. Ναι. Σαν γυμναστής. Ναι, να έχεις. Φυσικά δεν μπορείς να είσαι με την κοιλιά τη δικιά μου και να λες ότι είμαι γυμναστής. Δεν στέκει, κύριε φίλε. Αλλιώς θα πας στο δημοτικό, ξέρω. Ναι. Αν θα ήθελες να βάλουμε Φίβος Μπέλος και μία φράση δίπλα, την οποία θα τη δώσεις στο δικό μας κοινό έτσι για το outro. Ποια θα ήταν? Ένα μήνυμα. Ένα quote. Ναι, ένα quote. Ένα μήνυμα θες να δώσεις. Πρώτο που σκέφτηκα ήταν Φίβος Μπέλος ανικανοποίητος. Ναι. Εγώ workaholic θα έλεγα σίγουρα. Ναι, όχι τίτλο, να σου βάλουμε ένα άλλο επίθετο. Μια φράση δική σου. Δεν χρειάζεται να είναι quote τώρα, εντάξει, όπως νιώθεις. Μια φράση δική Ναι, μου. που σε εκφράζει ωστόσο και έχει να κάνει, ξέρεις, με την όλη πορεία σου μέχρι τώρα. Και θα ήθελες να τη μοιραστείς με το δικό Το μας τέτοιο, κοινό. ρε. Όλα θα πάνε καλύτερα. Και να αρχίσω να είμαι έτσι εγώ. Όλα θα πάνε καλύτερα. Γαμάτι γιατί χανόμαστε. Ρίξε 2 Κώστα. Το όλα θα πάνε καλύτερα μπορεί να. Όχι, είναι τέλειο, φίλε. Μου άρεσε πάρα πολύ που είναι και κλεμμένο, έτσι. Το είχε κάνει η Αγγλίδα και το πήρε ο τέτοιος. Εγώ δεν ξέρω γιατί. Το όλα θα πάνε καλύτερα, ξέρετε ποιανού είναι. Που το έκανε αυτός ο Νίνο, ρε. Ο Ξυπολιτάς. Ναι. Έγινε trend αυτό. Στο TikTok, στα social media ή γενικά. Ήμουν τρένο στο TikTok. Οκ. Και το. Ναι, και έκανε βαρούσε. Όλα θα πάνε καλύτερα. Α, εμένα το όλα θα πάνε καλύτερα σαν φράση γενικότερα μου φάνηκε αστείο. Ποια είναι η φράση που θέλεις να βάλουμε δίπλα από το Φίβος Μπέλος? Δώσ' μου λίγο χρόνο. Να τη μοιραστείς με το δικό μας κοινό εδώ στο Glow. Το πρώτο. Όλα θα πάνε καλύτερα. Ναι. Τέλεια. Σε ευχαριστούμε πολύ. Γιατί έχεις περάσει ρε φίλε και δυσκολίες back and forth και τα λοιπά σε όλη τη ζωή, οπότε κατάφερες στο τέλος, όλα πήγανε καλύτερα, ας πούμε, για σένα. Θα το βαρούς τατουάζ. Ποιο. Εδώ. Θα το βάζεις σε rap κομμάτι. Μια φράση που μου άρεσε πάντα και πολλές φορές όταν με ρωτάνε, ας πούμε, πώς είσαι, λέω κάθε μέρα και καλύτερα. Οπότε είναι γενικά, επειδή πιστεύω πάρα πολύ ότι ο λόγος μας έχει δύναμη και η σκέψη μας έχει δύναμη και μετουσιώνεται σε πραγματικότητα αναλόγως με την πίστη που ακολουθεί είτε το λόγο είτε την σκέψη. Επιλέγω τη θετική πλευρά της ζωής, επιλέγω το θετικό λόγο, τους θετικούς ανθρώπους και αυτό θέλω γενικά. Θέλω ένα υγιές θετικό περιβάλλον μέσα μου, πρώτα εδώ και μετά γύρω μου. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. παιδιά. Κάπου εδώ κλείνουμε. Ελπίζω να μην σας ζάλισα. Τι να. Όχι, σας παρακαλώ, μας έπαιξε τα αρχή. Να γούσταρες και εσύ πάρα πολύ, εμείς γούσταραμε πολύ, να ξέρεις. Και ήταν πολύ value όλο αυτό και... Είστε και πολύ καλοί να ξέρετε και οι δύο. Δηλαδή μου βγάλατε άνεση, έχω πάει και σε άλλες συνεντεύξεις, μου βγάλατε μια άνεση Ευχαριστούμε πολύ. που να το διατηρήσετε, ας πούμε, αυτό το πράγμα και να το... Λοιπόν, θα βρείτε τα social media του Φίβου κάτω στο description, στην περιγραφή και το Instagram, έχει YouTube, Ναι, έχω. και το YouTube όλα και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Glow!